Ένας ολοκληρωμένος επαγγελματίας και ένας καλός επαγγελματίας πρέπει να είσαι και σωστός στη συμπεριφορά σου. Το ήθος, η αξιοπρέπεια, όλα αυτά είναι νομίζω κομμάτι του τίτλου του Ινοχώου για μένα. Γεια σας και καλή χρονιά. Καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο για το 2025 εδώ στο Κελάρι. Είμαι η Σοφία Τσίκου, στο μικρόφωνο και στην κάμερα. Στην παραγωγή είναι όπως πάντα στο Μάτης Φιλιππούσης και η Masterzen με τους συντηρητές στην παρέα μας. Υπάρχει ένα ακόμα επεισόδιο το οποίο γυρίσαμε πριν τελειώσει το 2024, το οποίο δεν γνωρίζω αν θα βγει πριν ή μετά από αυτό το επεισόδιο γιατί έχει μια ιδιαίτερη διαδικασία, αλλά αυτή τη στιγμή είναι επίσημα το πρώτο επεισόδιο του 2025 και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Μην ξεχνάτε να κάνετε subscribe και follow στις σελίδες μας και εννοείται θέλουμε και τα σχόλιά σας. Λοιπόν, επειδή πιστεύω πάρα πολύ αυτό που λένε πως οι πρώτες μέρες του χρόνου δίνουν τη βάση για την υπόλοιπη χρονιά, ήθελα πάρα πολύ ο πρώτος καλεσμένος να είναι ένας άνθρωπος ο οποίος τουλάχιστον εμένα μου βγάζει πολύ δοτικότητα και ηρεμία στην ενέργειά του και θα μας βοηθήσει ή με βοηθήσει έστω να βάλω τους στόχους αρκετά ψηλά για αυτό το νέο έτος. Και τι καλύτερο θα μου πεις από το να έχω απέναντί μου τον ένα και μοναδικό, κυριολεκτικά τον ένα και μοναδικό, Master Sommelier που έχουμε στη χώρα μας. Και το όνομα αυτού, Λευτέρης Χανιαλίδης. Γεια σου, Σοφία. Καλώς ήρθες. Καλή χρονιά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες, γιατί ξέρω το πρόγραμμά σου είναι πάρα πολύ περιορισμένο και δύσκολο. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και το κατάλαβα από το 2ωρο που μου έδωσες. Εντάξει, 2ωρο και μισάωρο, εντάξει, μπορούμε να έχουμε ένα συμπλήν, εντάξει. Ευχαριστώ πολύ. Αύριο πας σε ένα ταξίδι, ένα από τα πολλά που κάνεις. Ναι, φεύγω για Γαλλία και θα λείπω για κανένα μήνα, με 1,5 ανάλογα. Πόσα ταξίδια κάνεις για επαγγελματικό σκοπό? Αρκετά. Τα τελευταία 6-7 χρόνια ταξιδεύω πάρα πολύ. Υπάρχει χρόνος και για ταξίδια αναψυχής? Από τότε που πέρασα το ΕΜΕΣ, από το 23 και μετά, ναι, αλλά όχι και τόσα πολλά. Όσα θα ήθελα τουλάχιστον. Έχει γίνει αλλαγή στον αριθμό των ταξιδιών από τότε που πήρες το ΕΜΕΣ? Δηλαδή για επαγγελματικό λόγο ταξιδεύεις πολύ πιο συχνά? Ναι, αυξήθηκαν σίγουρα. Πριν ήταν εκπαιδευτικά πιο πολύ. Μάλιστα. Μας έβαλα ένα ποτήρι κρασί να έχουμε, να πίνουμε και θα ήθελα να τσουγκρίσουμε για να σου ευχηθώ ό,τι καλύτερο για τη νέα χρονιά. Τώρα δεν ξέρω τι άλλους στόχους έχεις στην υγειά μας. Θα μου πεις. Πάντα υπάρχουν στόχοι. Εντάξει. Άμα σταματάς να έχεις στόχους, τότε σταματάς να υπάρχεις για μένα. Πολύ ωραίο αυτό. Είδατε, καλά το είπα ότι θα μας βοηθήσει να βάλουμε νέους στόχους για αυτή τη χρονιά. Όλοι μας θεωρώ, όσοι ασχολούμαστε με το κρασί, είχαμε μια στιγμή στη ζωή μας που είτε ένα κρασί είτε μια στιγμή μας καθόρισε κάπως και επιλέξαμε να πάμε προς αυτή την κατεύθυνση. Σε σένα συνέβη κάτι τέτοιο? Για να είμαι ειλικρινής, όχι. Απλά με το που τελείωσα το σχολείο, βασικά με το απολυτήριο λυκείου στο χέρι, την ίδια μέρα έπιασα δουλειά στην εστίαση. Ξεκίνησα από εστιατόριο, κουζίνα, καθαριότητες και εγώ δεν ξέρω τι και ό,τι συνεπάγεται αυτό. Και η φυσική εξέλιξη σε κάποια φάση ήταν να πάω σε μπαρ, όπου δούλεψα ως μπαρ μπουφέ. Έγινα υπεύθυνος, μετά ξαφνικά αποφάσισα να αλλάξω λίγο τρόπο ζωής, να μην δουλεύω τόσο πολύ νύχτα και η διέξοδος ήταν μια Κάβα Λιανικής, όπου στην Κάβα Λιανικής υπήρχε και πολύ μεγάλος όγκος κρασιού. Και επειδή στη ζωή μου είμαι γενικά ψυχαναγκαστικός και τελειομανής, ήθελα αυτό το προϊόν το οποίο πουλάω να το γνωρίζω πολύ καλά. Κάτι το οποίο συνέβαινε και όταν ήμουν στο μπαρ, πίσω από το μπαρ. Ήθελα να ξέρω τι είναι τα αποστάγματα που έχω, πώς παράγονται, ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι τα κάνουν. Οπότε εγώ προέρχομαι από το σκληρόποτο και μετά πήγα στο κρασί, αν θέλουμε να είμαστε ακριβείς. Για αυτά ίδια, σε καταλαβαίνω, ναι. Οπότε ναι, σε αυτή την αλλαγή της ζωής μου
ξεκίνησα να ασχολούμαι όλο και περισσότερο με το κρασί και μέσα από αυτή τη διαδικασία άρχισα να το ερωτεύομαι και για να σου είμαι ειλικρινής, ακόμα και σήμερα το προτιμώ πολύ περισσότερο σε σχέση με το σκληρό ποτό. Όπως και να έχει. Πώς σε δεχτήκανε σε μια κάβα χωρίς να έχεις γνώσεις και πώς, δηλαδή έπαιρνες μια φιάλα και διάβαζες μόνος σου, έψαχνες? Καλά, είχα μια στοιχειώδη επαφή από το κρασί, εντάξει, τα βασικά. Δηλαδή δεν είναι ότι με άφησε κάποιος σε μια κάβα λιανικής και δεν ήξερα τι είναι το μοσχοφίλερο ή τι είναι το σαρντονέ. Απλά όπως σου λέω, για μένα δεν αρκούσε να ξέρω 5 ποικιλίες, 10 ποικιλίες. Ήθελα να γνωρίζω σε βάθος αυτό το πράγμα το οποίο εμπορεύομαι, πουλάω, επικοινωνώ με τον πελάτη. Οπότε ξεκίνησα ανοιχτά βιβλία. Δηλαδή πριν ξεκινήσω και επίσημα τη δουλειά, θυμάμαι πήγα 1-2 εβδομάδες χωρίς να πληρώνομαι πρακτικά, απλά για να δω πού είναι, ποιοι παραγωγοί, πώς είναι χωρισμένα τα κρασιά, και σιγά σιγά να αρχίσω να δω τι πρέπει να διαβάσω στο σπίτι μου, να δω ποιοι είναι οι παραγωγοί που είναι στα ράφια, να δω το background τους, να διαβάσω οι ετικέτες, και αυτό συνέχισε για πάρα πολλά χρόνια δηλαδή. Δεν είχες κάποιο background μέσα από το σπίτι, κάποιος να του άρεσε το κρασί, να πίνατε, να ανοίγατε, να... Όχι. Με τον αδερφό μου που κι αυτός έπινε και πίνει ακόμα, ανοίγαμε κρασιά, αλλά όχι τίποτα εξωφρενικό, μη φανταστείς. Αλλά μας άρεσαν να κρατάμε για κανένα κρασί, να ανοίγουμε παλαιωμένες φιάλες. Δηλαδή θυμάμαι, ας πούμε, κάποια Χριστούγεννα, πριν καν ασχοληθώ πάρα πολύ με το κρασί, θυμάμαι που είχαμε ανοίξει ένα κρασί από ένα πολύ γνωστό παραγωγό της Ελλάδας, του 97 ας πούμε, που ήταν τότε, ας πούμε, 10 χρόνων το κρασί, και είπαμε wow, ναι, πολύ ενδιαφέρον. Και σιγά σιγά, ξαναλέω, δοκιμάζοντας πολλά διαφορετικά κρασιά, πολλούς διαφορετικούς παραγωγούς, αρχίζοντας να ταξιδεύω, γιατί δεν αρκεί η γνώση, κατ' εμέ, το έχω πει πολλές φορές, η γνώση που παίρνεις μέσα από τα βιβλία. Το να δεις μια φωτογραφία ενός αμπελώνα ή μια συγκεκριμένη παραγωγικής ζώνης, ωραίο είναι, εντάξει. Αλλά είναι τελείως διαφορετικό το να πας εκεί και να δεις πώς είναι η πλαγιά, πώς είναι το έδαφος, να μιλήσεις με τους παραγωγούς. Είναι τελείως διαφορετικό. Και αυτό μπορεί να το βιώσει κανείς και στην Ελλάδα. Δηλαδή είναι τελείως διαφορετικό να μιλάμε για τη χήνο-παραγωγική ζώνη και να τη βλέπουμε στα βιβλία, και άλλο να πας εκεί και να μιλήσεις με παραγωγούς και ούτω καθεξής. Ισχύει. Το ΤΕΙ ηλεκτρολόγος στη Χαλκίδα πώς προέκυψε? Και γιατί υπήρχε μια προκατάληψη από παλιά. Εσύ είσαι νεότερη από μένα, αλλά σίγουρα το έχεις προλάβει, γιατί υπάρχει αυτή η προκατάληψη ακόμα και σήμερα. Πάρε ένα χαρτί να έχεις. Όχι, ότι έλα μωρέ σερβιτόρος θα γίνεις. Αυτό, ναι. Έλα μωρέ τώρα μπάρμαν, ή έλα μωρέ θα πας σε μια κάβα να δουλεύεις, φιστίκια θα πουλάς. Δηλαδή αυτή ήταν η φιλοσοφία και η ψευδής εικόνα που είχαν οι γονείς τότε για αυτά τα επαγγέλματα. Οπότε σου έλεγε τα τεχνικά επαγγέλματα έχουν λεφτά, οπότε πήγαινε προς τα εκεί. Ηλεκτρολόγος, ηλεκτρονικός, υδραυλικός, ψυκτικός, που ισχύει. Δηλαδή αν το δεις και σήμερα, δεν ήταν και λανθασμένη αυτή η άποψη, γιατί αν δεις σήμερα το πιο δύσκολο επάγγελμα που μπορεί να βρεις κάποιον είτε για μαγαζί όταν στείνεις είτε για το σπίτι σου είναι αυτά. Υδραυλικό πρέπει να τον κυνηγάς με καραμπίνα για να σου έρθει, ας πούμε, στο σπίτι. Οπότε δεν ήταν και τελείως λάθος, αλλά το λάθος είναι αυτή η στοχοποίηση με μια και η αντιμετώπιση αυτών των επαγγελμάτων από τους γονείς με πολύ έντονα αρνητική ενέργεια. Τώρα έχει αλλάξει αυτό, πιστεύεις? Όχι, ακόμα το συναντάμε. Απλά δεν είναι όπως παλιά. Αλλά πλέον υπάρχουν δηλαδή παιδιά τα οποία λένε στους γονείς τους, θέλω να ασχοληθώ με το κρασί, θέλω να πάω να γίνω εινοχώς ή εινολόγος ή το οτιδήποτε, ή να δουλέψω μπαρ, να πάω σε μια σχολή να μάθω πώς φτιάχνω κοκτέιλ. Υπάρχει και τα στέλνουν τα παιδιά τους. Παλιά δεν ήταν τόσο εύκολο. Και το 2014, αν δεν κάνω λάθος, παίρνεις την απόφαση να πας στη σχολή του Γιώργου του Λουκατσιντινίου να ξεκινήσεις με το κρασί εκεί πέρα. Η πρώτη επαφή εκεί ήταν, και κάτι που δεν ξέρει πολλοί κόσμος, ήταν ουσιαστικά να πάω να κάνω μόνο το γαλλικό αμπελόν, απλά για να δω. Εγώ, όπως σου είπα, ήδη διάβαζα αρκετά,
Οπότε πάω εκεί, λέω εντάξει να κάνω μόνο το γαλλικό αμπελώνα. Γιατί έτσι μόνο γαλλικό αμπελώνα? Δεν ξέρω πώς μου την είχε δώσει, πραγματικά δεν θυμάμαι. Σου φαίνονταν πιο δύσκολος, ενδεχομένως? Ναι, ίσως να με βοηθούσε να ξεκαθαρίσω για κάποια πράγματα στο κεφάλι μου, δεν ξέρω. Απλά πήγα σαν μια πρώτη γνωριμία. Και κάνοντας τα μαθήματα που ήταν ο γαλλικός αμπελώνας, αποφασίζω να πω ότι αφού το ξεκίνησα, να μην κάνω και το υπόλοιπο. Και έτσι ξεκίνησε ουσιαστικά. Τελειώνω το πρόγραμμα της σχολής αυτής και μετά, όπως σου είπα, επειδή είμαι ψυχαναγκαστικός και τελειομανής, αποφασίζω να πάω και παραπέρα. Να συνεχίσω δηλαδή τις σπουδές μου εντός εισαγωγικών στο κρασί και μέσα από πιστοποιήσεις και άλλων οργανισμών. Το πήγες λίγο παραπέρα από παραπέρα. Εντάξει, το τερμάτισες πάντα κάπως. υπάρχει παραπέρα. Και πλέον διδάσκεις στη Genius. Και σε έχω κι εγώ εισηγητή από το professional μέχρι τώρα στο expert. Ναι, όσο προλαβαίνω δηλαδή. Πολλά μαθήματα τα κάνω μέσω Zoom, γιατί όπως σου είπα, λόγω του πολύ φορτωμένου προγράμματος και των ταξιδιών, πιο πολύ το Zoom με εξυπηρετεί εμένα στο να κάνω τα μαθήματα της θεωρίας, για παράδειγμα. Αλλά ναι, πλέον έχω εμπλακεί αρκετά και στη διδασκαλία, όχι μόνο δηλαδή στη Genius. Πλέον δηλαδή και στο Court of Master Sommeliers έχω τη χαρά και την τιμή να είμαι πλέον στα μαθήματα και στις εξετάσεις οι οποίες διεξάγονται σε διαφορετικά μέρη του κόσμου. Οπότε ναι. Αυτό που λέμε με τα παιδιά που είμαστε στο τμήμα είναι ότι πάντα μας εντυπωσιάζουν οι γνώσεις σου και αλίμονο, αλλά έχεις τρομερή μεταδοτικότητα. Εντάξει, θα μπορούσα να είμαι λίγο πιο μεταδοτικός, οφείλω να ομολογήσω, γιατί καμιά φορά παίρνω ως δεδομένα κάποια πράγματα τα οποία θεωρώ ότι πρέπει να τα ξέρουν οι άλλοι, κάτι το οποίο δεν είναι σωστό πολλές φορές. Δηλαδή, μπορώ να δω δηλαδή και κάποιες αστοχίες δικές μου πολλές φορές όταν προσπαθώ να μεταδώσω κάτι και θεωρώ ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία, το να προσπαθώ να βρω κι εγώ λάθη σε ό,τι κάνω στη ζωή μου, όχι μόνο δηλαδή σε αυτό, βελτιώνομαι. Γιατί λέω πολλές φορές και το μότο μου είναι αυτό, ότι όταν κάποιος θεωρεί ότι τα ξέρει όλα και ότι τα κάνει όλα τέλεια, κάτι δεν πάει καλά. Δεν ισχύει αυτό με σένα. Παρότι ο κόσμος μπορεί να σε προσεγγίζει και να σου κάνει ερωτήσεις γιατί περιμένει μια απάντηση, σου είναι πάρα πολύ εύκολο. Θα πεις, δεν γνωρίζω την απάντηση άμα δεν τη γνωρίζεις. Σίγουρα, μα κανείς δεν ξέρει. Δεν έχεις το κόμπλεξ ή το ψώνιο να θεωρηθείς ότι δεν και καλά πρέπει να δώσεις μια απάντηση και τα ξέρεις όλα. Σίγουρα, ναι, μα ισχύει αυτό. Μα σου ξαναλέω, όποιος λέει ότι τα ξέρει όλα, κάτι δεν πάει καλά. Οπότε, ναι, σίγουρα θα υπάρχουν πράγματα που δεν θα γνωρίζει κάποιος, όσες πιστοποιήσεις και αν έχει, σε οποιοδήποτε τομέα, όχι μόνο στο χώρο του κρασιού. Είναι τόση πολλή γνώση εκεί έξω που έχει να κάνει με το κρασί, που πραγματικά δεν φτάνουν 10 ζωές για να τα μάθεις όλα. Οπότε, ναι, και πόσο μάλλον στο κρασί που αλλάζουν πράγματα συνέχεια, χρόνο με το χρόνο αλλάζουν πράγματα. Νομοθεσίες, κλιματικές αλλαγές. Μόνο νομοθεσία, η κλιματική αλλαγή έχει επηρεάσει ραγδαία το πώς έχει διαμορφωθεί ο παγκόσμιος χάρτης. Θα το πούμε και αυτό, γιατί μου έκανε εντύπωση και στο σεμινάριο που ήμασταν μαζί, αυτό που έγινε με το Cabernet Franc και από το Σινόν. Θα το πούμε. 2018 αζή διπλώμα. Ναι. Για πρώτη χρονιά έγινε στην Ελλάδα το αζή διπλώμα. Ήμασταν 12 άτομα, 13 που πήγαμε να το δώσουμε. Ουσιαστικά το αζή διπλώμα είναι για πόσους δεν γνωρίζουν δηλαδή, είναι το διπλώμα το οποίο δίνει η Παγκόσμια Ένωση Συνοχών, η Association de la Sommellerie Internationale, το οποίο γίνεται μια φορά το χρόνο στις χώρες οι οποίες θέλουν να το φιλοξενήσουν εντός εισαγωγικών, που ουσιαστικά δεν υπάρχει βιβλίο να διαβάσεις το οτιδήποτε, σου λέει έχεις κάνει μόνο σου το διάβασμά σου, έχεις προετοιμαστεί μόνο σου και έρχεσαι και απλά και δίνεις εξετάσεις. Και έτσι τότε είχε γίνει για πρώτη φορά η Πανελλήνια Ένωση Συνοχών, το φιλοξένησε στην Ελλάδα και το δώσαμε 12-13 άτομα και ήμουν από αυτούς που το περάσανε. Οπότε ναι. Και 2020 ο καλύτερος Έλληνας συνοχός. Ναι. Σου φτάνει μία φορά? Ναι.
Μα αυτό, πολλοί μου λένε άμα γιατί δεν πας και δεύτερη και τρίτη. Αν έχω κάνει κάτι και το έχω πετύχει, για μένα, για η δικιά μου ταπεινή άποψη είναι αυτή, δεν βρίσκω λόγο να το ξανακάνω. Και για αυτούς οι οποίοι λένε ναι, αλλά σου δίνει το εισιτήριο να πας να εκπροσωπήσεις πάλι τη χώρα σε έναν ευρωπαϊκό, σε ένα παγκόσμιο διαγωνισμό. Ναι, οκ. Έχει μια βάση αυτό. Απλά εγώ και στην ηλικία που πλέον είμαι, το θεώρησα λίγο, δεν ξέρω, λίγο κάπως να πηγαίνω και να συνεχίζω να διαγωνίζομαι με νεαρά παιδιά. Από την άποψη θέλεις να δώσεις χώρο. Ναι, και χωρίς να θέλω να παρεξηγήθει αυτό. Δεν σημαίνει ότι να δώσω χώρο, δηλαδή ότι δεν θεωρώ δεδομένο ότι θα πήγαινα να διαγωνιστώ και θα κέρδιζα. Ναι. Δεν είναι αυτό. Απλά πολλά νέα παιδιά αποθαρρύνονται όταν βλέπουν κάποιον ο οποίος έχει ήδη ένα τίτλο. Ναι. Που δεν είναι σωστό. Εκεί κρίνεσαι στη στιγμή, στο δευτερόλεπτο, στις αποφάσεις που θα πάρεις σε δέκατα του δευτερολέπτου. Δεν σημαίνει ότι επειδή πάει κάποιος που έχει τους τίτλους ότι σώνει και δεν θα κερδίσει. Οπότε εγώ δεν ήθελα καν να υπάρχει αυτή η αίσθηση στον αέρα και να αποθαρρύνονται παιδιά από το να πάνε να διαγωνιστούν. Οπότε το έκανα μία φορά, κέρδισα. Όλα καλά. Πολύ τιμή αυτό. Και εγώ ήμουνα και τυχερός γιατί διαγωνίστηκα απλά σε εινοχώους τους οποίους θαυμάζω και σέβομαι. Δηλαδή το γεγονός ότι ήμουνα σε ένα τελικό δίπλα στον Αλέξανδρο τον Μπουζίκα και στον Άρη τον Σκλαβενίτη, το έχω πει πολλές φορές, για μένα η νίκη αυτή μέτρησε 2 φορές. Γιατί και τα 2 αυτά άτομα τα σέβομαι και τα θαυμάζω και θεωρώ είναι από τους καλύτερους Έλληνες συνοχώους που έχουν βγει ποτέ από τη χώρα, και όχι μόνο όσον αφορά τις γνώσεις τους, ενώ και για το ήθος τους, για αυτό που είναι. Εξαιρετικά παιδιά. Με τον Άρη είστε πάρα πολύ καλοί φίλοι και κάνετε και προετοιμασία μαζί. Ναι. Κάνατε πολλές φορές και έχετε φτιάξει μαζί και το Star Wine List. Ναι. Δεν το έχουμε φτιάξει, απλά το έχουμε αναλάβει για την Ελλάδα. Ναι. Τι είναι αυτό? Είναι ένα application το οποίο ξεκίνησε από Σουηδία και ουσιαστικά έχει ambassadors σε συγκεκριμένες πόλεις και χώρες, όπου αυτοί οι ambassadors διαλέγουν να δώσουν ένα κόκκινο αστέρι στις λίστες οι οποίες ξεχωρίζουν στην περιοχή, στην πόλη, στη χώρα τους, με βάση κάποια κριτήρια. Για μας τα κριτήρια είναι το να υπάρχει αρκετό κρασί, ένα το κρατούμενο, να υπάρχουν by the glass επιλογές, να αλλάζει αυτή η λίστα και φυσικά να υπάρχει και ένας επαγγελματίας που να μπορεί να υποστηρίξει αυτή τη λίστα στο εστιατόριο, και όσο μπορούμε επισκεφτόμαστε μαγαζιά, βλέπουμε μαγαζιά, μας στέλνουν τις λίστες να τις δούμε πρώτα πολλές φορές κάποια παιδιά, οπότε με αυτόν τον τρόπο έχουμε, δεν θυμάμαι τώρα καν πόσα σημεία έχουμε στην Αθήνα και στην υπόλοιπη Ελλάδα, αλλά έχουμε φτάσει σε ένα πολύ καλό νούμερο νομίζω. Σε κάθε πρότασή σου μου γεννάται και από μια ερώτηση, αλλά θέλω να κρατήσω το ρυθμό και να τα πάμε με τη σειρά για να σε γνωρίσουμε λίγο καλύτερα αυτοί που δεν ξέρουν, όχι εμείς που σε ξέρουμε. Και όπως είπες, το 2023 κατέκτησες τον μεγαλύτερο τίτλο που υπάρχει για όλους εμάς που ασχολούμαστε με αυτό το κομμάτι, τον τίτλο του Master Sommelier. Ναι. Και είσαι ο μοναδικός που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Ναι. Ο μοναδικός Έλληνας αυτή τη στιγμή που το έχει. Στον κόσμο υπάρχουν, για να καταλάβει και ο κόσμος πόσο δύσκολη πιστοποίηση είναι αυτή, είναι 282. Αυτή τη στιγμή είναι 282 άτομα τα οποία έχουν περάσει τις εξετάσεις με επιτυχία από τη δεκαετία του 70 ουσιαστικά. 282 άτομα σε όλο τον κόσμο. Ναι. Εξήγησε μας τι είναι το Court of Master Sommelier. Είναι ένας οργανισμός που δημιουργήθηκε εκεί τη δεκαετία του 70 με σκοπό να εκπαιδεύσει, παύλα πιστοποιήσει τις γνώσεις των επαγγελματιών του κρασιού. Αυτό. Και πόσα επίπεδα υπάρχουν για να φτάσει 4. κανείς? Είναι το Introductory και το Certified. Μετά πάει το Advanced και τελευταίο στάδιο, το οποίο όπως αναφέραμε είναι 282 άτομα αυτή τη στιγμή που το έχουν περάσει επιτυχώς, είναι το MS που είναι 282 άτομα. Γιατί δεν μπορείτε να συζητάτε για αυτές τις εξετάσεις? Γιατί πρέπει να υπάρχει απόλυτη εχεμήθεια
όσον αφορά για την διαδικασία. Αυτό που γνωρίζει ο κόσμος είναι ότι υπάρχει ένα part θεωρίας, ένα part service και ένα part tasting. Από τη στιγμή που μπαίνει κάποιος να δώσει αυτές τις εξετάσεις και τις περνάει επιτυχώς, δεν μπορείτε να πείτε τα θέματα δηλαδή. Όχι, ούτε τα θέματα, ούτε τι κρασιά υπήρχαν στην εξέταση. Γενικά καλό είναι να μην αναφέρονται. Είχα δει ένα ντοκιμαντέρ κάποια στιγμή. Σας βάζουν σε ένα μικρό δωμάτιο και σας ανακοινώνουν αν περάσατε ή όχι. Πώς σας το ανακοινώνουνε? Ουσιαστικά έναν καλούν σε ένα χώρο, ναι, και ουσιαστικά σου δίνουν το feedback σου. Είτε περάσεις είτε όχι, το feedback θα το πάρεις. Ότι εκεί ήσουν καλός, εκεί αυτό, οπότε... Ας τα λένε λεπτομερώς. Ναι. Υπάρχει ένα feedback έτσι ώστε από τη στιγμή που θα αποτύχεις να ξέρεις τι πρέπει να δουλέψεις και τι πρέπει να βελτιώσεις. Αλλά για μένα και να πετύχεις, πάλι είναι καλό να υπάρχει feedback. Να ξέρεις. Ναι. Είναι πολύ ωραίο που αναφέρεις και την αποτυχία, γιατί ο κόσμος βλέπει, ακούει ένα τίτλο, βλέπει μια επιτυχία, αλλά δεν ξέρει από πίσω τι έχει γίνει. Υπάρχουν πολλές αποτυχίες. Για να πετύχεις πρέπει να αποτύχεις. Και ακόμα όταν έχεις επιτύχει μπορεί να ξαναποτύχεις. Οπότε δεν έχει. Έχει πολλά σκαμπανεβάσματα η ζωή και αυτό το ταξίδι μέσα στο χώρο μας, στην προσπάθεια να συλλέξεις πιστοποιήσεις, γνώσεις και εμπειρίες. Οπότε ναι, αποτυχίες πολλές μέχρι να πετύχεις. Πώς τα πας με την αποτυχία? Είσαι ενοχικός? Πώς τη διαχειρίζεσαι? Ναι, χάνω τον ύπνο μου. Αλλά αυτό, ξαναλέω, με βοηθάει στο να εντοπίζω πού είναι τα λάθη τα οποία έχω κάνει, να τα αποδεκτώ, που πολλές φορές κάποιος όταν είναι σε πολύ υψηλό επίπεδο είναι πολύ... Το βλέπω πολλές φορές, δηλαδή και γύρω μου υπάρχουν άνθρωποι που είναι σε πολύ υψηλό επίπεδο, οι οποίοι δυσκολεύονται να διαχειριστούν την αποτυχία και τους βγαίνει κάπως μια άμυνα. Ότι όχι, εγώ δεν έκανα κάτι λάθος, οι άλλοι με κρίνανε λανθασμένα. Δεν ισχύει αυτό. Σίγουρα δεν ισχύει. Απλά εγώ, βλέποντας αυτή τη συμπεριφορά από κάποιους ανθρώπους, όχι μόνο στον χώρο μας, γενικά, προσπάθησα να το σκεφτώ λίγο αυτό το πράγμα και συνειδητοποιήσω ότι αυτό ουσιαστικά τους εμποδίζει στο να εξελιχθούν. Και γι' αυτό το λόγο εγώ, όταν θα αποτύχω ή όταν θα κάνω κάτι λάθος, θα κάτσω να το αναλύσω, να δω πώς μπορώ να το διορθώσω, πώς μπορώ να βελτιωθώ, πώς μπορώ να εξελιχθώ, και αυτό με βοήθησε, πιστεύω, στο να πετύχω και αυτό τον τίτλο. Σε ρωτάω γιατί προσωπικά είμαι ένας βαθιά ενοχικός άνθρωπος που αυτό μαστιγώνεται πάρα πολύ και έχω την τάση υποσυνείδητα να σωματοποιώ και τις αποτυχίες ή τα λάθη μου. Με προβλήματα στο στομάχι, διάφορα τέτοια πράγματα. Μια τόσο μεγάλη πίεση από τη στιγμή που έβαλε στο μυαλό σου το 2016 ότι εγώ πάω προς τα εκεί, πάω προς τον τίτλο του MS. Θεωρώ ότι δεν είναι βελούδινο όλο αυτό που περνάει από πάνω σου ή από μέσα σου. Όλο αυτό το άγχος πώς το διαχειρίστηκες? Εγώ έχω καταρχάς δερματοπάθειες, ό,τι υπάρχει με... Οποιαδήποτε νόσος υπάρχει με το στρες που συνδέεται, την έχω. Οπότε, εντάξει, ναι. Είναι αρκετά δύσκολη διαδικασία να το διαχειριστείς αυτό. Οπότε, εμένα μου βγαίνουν στο σώμα μου σημάδια, μπορεί από το στρες. Πάλι με το στομάχι μου, τα εντερά μου, πολλές φορές μπορεί να μου χτυπήσει εκεί πέρα. Οπότε, ναι, το στρες είναι δύσκολο και πώς διαχειρίζεσαι το στρες σε αυτή τη διαδικασία και σε αυτή την πορεία προετοιμασίας προς αυτό τον τίτλο ή τον οποιονδήποτε τίτλο που μπορεί κάποιος να θέλει να διεκδικήσει. Αλλά ναι, πλέον προσπαθώ να το διαχειριστώ λίγο καλύτερα, για να είμαι ειλικρινής. Πώς πιέζεσαι? Ακούω πολύ μουσική. Παλιά έπαιζα και μουσική, αλλά πλέον... Πες λίγο στον κόσμο τι μουσική ακούς και έπαιζες, γιατί σίγουρα... Metal. Ναι, κανένας δεν το περιμένει πολλές φορές. Όχι, με την εμφάνιση που έχεις τώρα τουλάχιστον, γιατί έχω ακούσει για μακριά μαλλιά και σκουλαρίκια. Ναι, είχα μακριά μαλλιά, σκουλαρίκια. Αλλά ναι, ακόμα και σήμερα στα 43 μου χρόνια συνεχίζω να ακούω metal. Σοβαρός μεταλλάς, όχι αστεία. Ναι.
Βέβαια, εντάξει, δεν είμαι εκεί κολλημένος. Πολλές φορές δηλαδή, θα ακούσω και διαφορετικά είδη μουσικής. Αλλά αυτό το οποίο θα είναι 90% να παίζει είναι σίγουρα Πότε metal. έχεις την μπάντα? Μικρός, όταν ήμουν Λύκειο. Πώς λέγονταν? Τέλη γυμνασίου. Candlelight Illusions νομίζω. Ναι, Candlelight Illusions. Και παίζαμε death metal. Είχαμε γράψει και ένα δίσκο. Αλλά ναι, μέχρι πιστεύω τα 20-21 και μετά άρχισα και έκανα και κάποια solo πράγματα κτλ. Αλλά σε διαφορετικό ύφος, πιο ηλεκτρόνικα, πειραματίστηκα δηλαδή και με άλλους ήχους, μέχρι που ξαναγύρισα ουσιαστικά στα πάτρια εδάφη. Έκανες vocals ή έπαιζες κάτι? Και τραγούδαγα και κιθάρα έπαιζα και μπάσο. Γενικά είμαι all around musician που λένε. Οπότε και αυτοδίδακτος βέβαια. Αλλά ναι, πλέον μετά από ένα σημείο και μετά δεν υπήρχε ο χρόνος να κάνω αυτό το πράγμα. Η μόνη επαφή που έχω με αυτή τη μουσική είναι αυτά που μου έβαζε ο Λόνης και ακούγαμε στο Innocent, και όταν κάναμε δουλειές κάτω στο κελάρι παίζανε κάτι ουρλιαχτά γιατί δεν ακούω και δεν καταλάβαινα και δεν άκουγα τι μου έλεγε, που να βάλω τα κρασιά. Εντάξει, ναι. Αλλά εντάξει, εμένα προσωπικά με χαλαρώνει πολύ. Ακόμα δηλαδή κοιμάμαι και με αυτή τη μουσική. Και είμαι τυχερός που η σύντροφός μου, ας πούμε, όταν είμαστε μαζί δεν ενοχλείται από αυτό το πράγμα. Έτσι χαμηλά στο κομμωδίνο παίζει μουσική. Άντε τώρα. Ναι. Νανούρισμα είναι για μένα. Αυτό είναι σοβαρό ψωμάκι για κάποιον που το ακούει. Από το 16 μέχρι να κατακτήσεις τον τίτλο, πώς ήταν η ρουτίνα σου στην καθημερινότητα? Έχει πολύ ενδιαφέρον το τι έκανες. Δύσκολη. Ξύπναγα 5-5.30, 6, ανάλογα. Διάβασμα. Τουλάχιστον 3-4 ώρες το πρωί. Δουλειά. Γιατί κάπως πρέπει να συντηρήσεις το σπίτι σου και το όνειρο. Απόγευμα ή βραδάκι όταν σχόλαγα, είτε διάβασμα είτε γευσηγνωσία το απόγευμα. Προσπαθούσα να κοιμηθώ νωρίς, 10:30 εκεί τελείωνε η μέρα μου, δηλαδή εμένα 11, για να μπορώ να ξυπνήσω 5-5.30-6, να ξαναδιαβάσω, να κάνω τα flashcards μου, και αυτό ουσιαστικά ήταν σερί όλα τα χρόνια. Δηλαδή δεν υπήρχαν, δηλαδή ακόμα και σε διακοπές εντός εισαγωγικών που μπορεί να πήγαινα ένα τριήμερο, τετραήμερο, δεν άλλαζε η ρουτίνα. Δεν άλλαζε η ρουτίνα στις διακοπές? Όχι, πάλι ξύπναγα νωρίς, δηλαδή είχα πάει με τη σύντροφό μου και ένα φιλικό ζευγάρι σε ένα νησί. Αυτοί μπορεί να βγαίναν το βράδυ, εγώ γύρναγα στο δωμάτιο, διάβασμα, ύπνος, ξύπναγα το πρωί, πολλές ώρες πριν από αυτούς. Καθόμουν έξω στα σκαλοπάτια, ας πούμε, του σπιτιού που νοικιάζαμε, διάβαζα. Εντάξει, παιδί μου, αυτό είναι too much. Δηλαδή, η σύντροφος δεν σου έλεγε, παιδί μου, κάτσε λίγο να χουλιάσουμε? Όχι, ένα πρωί. Πάλι καλά είχα πολλή υποστήριξη από... Τι φοβόσουν, ότι άμα δώσεις ένα ρεπό, ας πούμε, δεν θα μπορείς να επανέλθεις? Μα ναι, ισχύει αυτό. Δεν μπορείς. Ο οργανισμός και ο εγκέφαλος θέλει ρουτίνα για να μπορείς να απορροφήσεις τόση πολλή πληροφορία και να την αποθηκεύσεις. Πρέπει να είναι σαν clockwise. Δεν μπορείς να πάρεις ρεπό. Οπότε εγώ από το 15-16 μέχρι και το 23 που πέρασα ήταν συγκεκριμένη ρουτίνα. Δεν άλλαζε η ρουτίνα. Και όπως αντιλαμβάνεσαι και τώρα είναι πολύ δύσκολο να τα αλλάξω. Δηλαδή ακόμα και σήμερα ξυπνάω πολύ νωρίς. Πλέον έχει μάθει έτσι ο οργανισμός μου που απλά ξυπνάω μόνος μου. Ό,τι ώρα και να έχω κοιμηθεί, απλά παίρνουν μπρος οι μηχανές και ξυπνάω. Μου είχες πει όταν σε ρώτησα τι έκανες την επόμενη μέρα, γιατί ήξερα για τη ρουτίνα σου. Το είχα ακούσει, το είχαμε ξανασυζητήσει. Όταν σε ρώτησα την επόμενη μέρα που πήρες το MS, τι έκανες εκείνο το πρωί? Μου είπες, έκανα καφέ και δεν ήξερα τι να κάνω. Όχι, και αυτό, αλλά το πρώτο πράγμα το οποίο συνέβη είναι ότι ξύπνησα μηχανικά πολύ νωρίς και άνοιξα το application το οποίο έκανα τα flashcards και άρχισα και έκανα flashcards. Και ξυπνάει η σύντροφός μου, με κοιτάει, μου λέει, τι κάνεις? Της λέω, ναι. Μου λέει, πέρασες? Της κάνω, ναι, όντως δίκιο έχεις. Και μετά όντως έκανα καφέ και ναι, δεν ήξερα τι να κάνω. Αλλά ναι, είναι μια δύσκολη διαδικασία, ξαναλέω, που δύσκολα μετά σπάσει τη ρουτίνα αυτή.
Δηλαδή, σου λέω, ακόμα και σήμερα μου είναι πολύ δύσκολο να σπάσω τη ρουτίνα. Ποιο είναι το πιο κοινό λάθος που κάνουν οι όποιοι άνθρωποι είναι οι άνθρωποι που πάνε να δώσουν εξετάσεις για μια επιστοποίηση, πιστεύεις? Και από τους μαθητές σου και από αυτά που ακούς. Εντάξει, δεν νομίζω ότι είμαι ο κατάλληλος άνθρωπος να κρίνω τι κάνει κάποιος λάθος. Για μένα χρειάστηκε να κάνω αυτά τα πράγματα για να το πετύχω. Έχω άνθρωπο ο οποίος έγινε με τις μισές ώρες που επένδυσε στο διάβασμα. Γιατί ήταν πιο διαβασμένος, γιατί μπορούσε να απορροφήσει καλύτερα πληροφορία. Δεν το γνωρίζω. Οπότε για τον κάθε άνθρωπο νομίζω είναι διαφορετικό το τι πρέπει να κάνει για να πετύχει κάτι. Δεν έχουμε όλοι τις ίδιες δυνατότητες, το ίδιο ταλέντο στα ίδια πράγματα. Οπότε δεν νομίζω ότι είμαι αυτός ο οποίος μπορεί να κρίνει. Αυτό που μπορώ να πω σίγουρα είναι αυτό το οποίο ανέφερα και λίγο πιο πριν, ότι όταν σου δίνει κάποιος ένα feedback, δεν στο δίνει για να σε προσβάλλει ή και αυτό οπουδήποτε, δεν είναι σε ένα συγκεκριμένο οργανισμό, γενικά το βλέπω. Όταν σου δίνει κάποιος ένα feedback, στο δίνει για να σου πει έχεις κάνει 1, 2, 3, 5 λάθη, δούλεψέ τα και έχεις το potential να πετύχεις το οτιδήποτε θες να κάνεις. Όταν εσύ μπαίνεις σε μια άμυνα και δεν θες να ακούσεις τι σου λένε και μπορεί να σου στέει το ένα, το χ, το ψ, ουσιαστικά βάζεις μόνο σου εμπόδιο στον εαυτό σου να βελτιωθείς. Δηλαδή δεν σου δίνει κάποιος ένα feedback σώνει και ντε για να σε προσβάλλει ή να σε μειώσει. Σε καμία περίπτωση. Προσπαθεί να σε βοηθήσει να βελτιωθείς. Οπότε συνήθως άνθρωποι οι οποίοι μπαίνουν σε μια άμυνα θεωρώ τους είναι λίγο πιο δύσκολο να πετύχουν το στόχο τους. Από ποιον ακούγεις περισσότερα feedback εσύ? Ποιανού η γνώμη, ας πούμε, μετρούσε πολύ? Εγώ δέχομαι όλες τις γνώμες και τις απόψεις. Οπότε, ξαναλέω, προσπαθώ να πάρω θετικά στοιχεία από παντού. Και από τον Γιώργο τον Λούκα που ουσιαστικά ξεκίνησε από αυτή τη σχολή και από φίλους οι οποίοι ήταν στο χώρο πολλά χρόνια, όπως τον Αλέξανδρο τον Μπουζίκα, όπως είπα, τον Άρη του Σκλαβενίτη, το Θεολόγο τον Μπλακόπουλο. Είναι πάρα πολλά τα παιδιά που μπορώ να πάρω πράγματα και να πάρω γνώμες έτσι ώστε να βελτιωθώ. Θεωρώ ότι μπορείς να πάρεις πολλά θετικά στοιχεία και θετικά πράγματα από πολλούς ανθρώπους και απλά παρατηρώντας πολλές φορές ανθρώπους που δεν τα παίρνουν και τόσο καλά και είναι αρνητικοί, είναι αμυντικοί, πάλι μπορείς να πάρεις πράγματα αρκεί να αναλύσεις αυτή τη συμπεριφορά και να πεις αυτό είναι σωστό, αυτό είναι λάθος, τι να κάνω, τι να μην κάνω, για ποιο λόγο, και σου ξαναλέω, αυτό σε βοηθάει να εξελιχθείς, θεωρώ, ως άνθρωπο, παρατηρώντας και βλέποντας. Συμφωνώ. Σκέφτηκες ποτέ όμως να τα παρατήσεις, είτε επειδή ζορίστηκες πάρα πολύ από την καθημερινότητά σου, είτε να σε ζόρισε το οικονομικό κομμάτι, γιατί το κόστος όλου αυτού είναι τεράστιο. Είναι τεράστιο. Και γι' αυτό το λόγο το μοναδικό πράγμα που σπαταλούσα, εντός εικόντος το σπαταλούσα γιατί δεν είναι σπατάλη, είναι επένδυση, ήταν αυτό. Ήταν στο κομμάτι να ταξιδεύω για να βλέπω παραγωγούς, παραγωγικές ζώνες, να δοκιμάζω κρασιά, να προπονώ τον εαυτό μου, να εκπαιδεύομαι, να αγοράζω βιβλία. Οπότε τη μέρα που έγινα ΕΜΕΣ, το έχω πει δηλαδή και σε ανθρώπους κοντινούς μου, ο λογαριασμός μου ήταν 0. Χωρίς υπερβολές. Και το κουστούμι το οποίο είχα βάλει, γιατί τότε είχα πάρει και κιλά λόγω COVID και ήμουνα στο σπίτι, ας πούμε, και διάβαζα και έτρωγα, είχα πάρει λίγο παραπάνω κιλά και δεν είχα την οικονομική άνεση καν να πάρω καινούριο κουστούμι. Οπότε ουσιαστικά μου χάρισε ένας κοντινός μου άνθρωπος ένα κουστούμι, το οποίο πήγα σε έναν ράφτη να μου το φτιάξει λίγο πάνω μου με 20-30 ευρώ και πήγα να δώσω τις εξετάσεις με αυτό το κουστούμι. Δηλαδή ο λογαριασμός μου ήταν 0. Οπότε αυτό τα λέει όλα, νομίζω. Δεν μπορεί να το διανοηθεί πολλοί κόσμος αυτό το πράγμα. Γιατί είσαι πολύ γνωστός, δουλεύεις πάρα πολύ σε αυτό το χώρο, είσαι πολλά χρόνια, οπότε αποκλείται να σκεφτεί κάποιος, ο Χανιαλίτης δεν έχει λεφτά, δεν έχει μία στην άκρη. Τότε, εντάξει, από τότε μέχρι τώρα, από το 23 μέχρι τώρα, εντάξει, έχω ορθοποδήσει
Όλα καλά. Αλλά μέχρι να πετύχεις ένα τίτλο από τη στιγμή που δεν έχεις δεν ξέρω, γονείς να στα πληρώνει, περιουσία ή μια υπερβολικά καλή δουλειά, να παίρνεις δεν ξέρω κι εγώ πόσα λεφτά, που δεν υπάρχει στην Ελλάδα αυτή η δουλειά βέβαια για να μπορεί να τροφοδοτήσει αυτό το πράγμα, είναι πολύ δύσκολη διαδικασία. Οπότε ναι, και θεωρώ όσοι το κάνουν αυτό έχουν ένα τεράστιο respect από μένα και από ανθρώπους οι οποίοι τους λέει μπορεί να το πέτυχαν, μπορεί να μην το πέτυχαν, δεν έχει να κάνει. Το προσπάθησε. Από τη στιγμή που το έχεις προσπαθήσει και τα λοιπά, για μένα έχεις κερδίσει το σεβασμό μου, γιατί γνωρίζω εκ των έσω πόσο δύσκολο είναι να το πετύχεις και να το κάνεις και πόσο δύσκολο είναι να τηρήσεις ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα για να μπορείς να πας εκεί και να αποδώσεις σωστά. Είχα μπει στο δίλημμα και εσύ είχα ρωτήσει κάποια στιγμή, θυμάμαι στο Innocent πάλι, σκεφτόμουν αξίζει τελικά να δώσω τόσα χρήματα στο να πάρω μια πιστοποίηση, και είναι μια ερώτηση που μπορεί να τη σκέφτονται αρκετά παιδιά. Ή αξίζει να τα κρατήσω για να πάω ένα ταξίδι, να δω τα πράγματα από κοντά, να πάρω τη γνώση από την πηγή. Αν γίνεται όλα για μένα. Και με μια δουλειά η οποία αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα υπάρχουν πολλές, είναι σε άνθηση αυτή τη στιγμή ο χώρος μας, δηλαδή παντού ζητάνε in-house και η μισθή είναι τίμη. Άμα δεν είσαι σπάταλος να πας να τρως έξω κάθε εβδομάδα ή να παραγγέλνεις κάθε μέρα στο σπίτι σου ή να παίρνεις καφέ απ' έξω ή να θες να πας, δεν ξέρω κι εγώ τι, στο τάδε χ μαγαζί για να περάσεις καλά και κρατάς αυτά τα χρήματα για να τα επενδύσεις στο εκπαιδευτικό ταξίδι, στο βιβλίο, στην πιστοποίηση, για μένα σαφώς πρέπει να τα επενδύσεις στην γνώση σου και στην εκπαίδευσή σου. Τώρα για μένα το κομμάτι του ταξιδιού ή πιστοποίηση, αυτό έχει να κάνει με την προσωπική άποψη του καθένα και τι θέλει να κάνει. Η πιστοποίηση δεν είναι απλά μια πιστοποίηση. Μέχρι να φτάσεις να πάρεις την πιστοποίηση έχεις βελτιωθεί, έχεις γίνει καλύτερος επαγγελματίας. Τώρα σου ξαναλέω, ακόμα και αν δεν την έχεις περάσει την πιστοποίηση, πάλι έχεις γίνει καλύτερος από ό,τι ήσουν χθες. Οπότε αυτό έχει να κάνει με το τι θέλει να κάνει ο καθένας, ξαναλέω. Σε είχα ρωτήσει αν έχεις κάνει απόσβεση και μου είπες όχι και το πρόκειται. Μα δεν το έκανα αυτό το πράγμα. Πολλοί κόσμος με έχει ρωτήσει. Είπες για μένα το κάνω. Δεν το έκανα για να βγάλω πολλά λεφτά ή να... Το έκανα για μένα, γιατί ήθελα να γίνω καλύτερος επαγγελματίας σε αυτό το χώρο. Γιατί ήθελα να βελτιωθώ εγώ ο ίδιος. Οπότε ναι, δεν είναι ο σκοπός τα χρήματα, θεωρώ, όταν επιδιώκεις ένα τέτοιο τίτλο. Συνήθως και αυτοί που το πετυχαίνουν θεωρώ ότι δεν έχουν τέτοιου είδους κίνητρα. Στο διάβασμά σου, ποια χώρα, περιοχή, γενικότερα είναι παραγωγική ζώνη, σε δυσκόλεψε πάρα πολύ στο να τη μάθεις και ποια στο να τη διδάξεις? Για παράδειγμα, εγώ θεωρώ ότι η Ιταλία με έχει δυσκολεύσει μακράν περισσότερο από τη Γαλλία, ας πούμε. Ναι, πολλοί κόσμος το λέει αυτό. Για μένα πιο πολύ Γερμανία, Αυστρία, λόγω της γλώσσας, που δεν είναι πολύ δύσκολο για να μάθεις όλα αυτά τα ονόματα. Γιατί ειδικά στο advanced και MS level, για το CMS πρέπει να γνωρίζεις αμπελοτεμάχια, χωριά, από βορρά προς νότο, από δύση προς ανατολή, για να τα θυμάσαι ακριβώς που είναι. Οπότε αυτό δυσκόλεψε πάρα πολύ στο να απορροφήσω αυτή τη γνώση. Γιατί τα άλλα, εντάξει, λίγο αγγλικά, ιταλικά, εντάξει, είναι γείτονες, κάπως μπορείς να μάθεις ονόματα, αλλά η Γερμανία, Αυστρία ήταν αρκετά ως πάρα πολύ δύσκολο. Αλλά στο τέλος της ημέρας, ξαναλέω, άμα βάλεις στόχο και πεις ότι θα το κάνω, θα το κάνεις με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο. Τώρα να διδάξω, ποια ήταν δύσκολη περιοχή? Τα ενισχυμένα πολλές φορές μπορεί να είναι λίγο πιο δύσκολο να διδάξεις, γιατί είναι τόσες πολλές οι διαδικασίες το κομμάτι της παραγωγής, που για να βγει το μάθημα πολλές φορές πηδάς πολλή πληροφορία και προχωράς.
και μένουν αναγκαστικά κάποια κενά. Οπότε όταν ο μαθητής αρχίζει να σε ρωτάει, συμπληρώνεις τα κενά και μπορεί αυτό να χάσει την μπάλα. Και ουσιαστικά από εκεί που προσπαθείς να το κάνεις όσο δυνατόν πιο απλοποιημένο για τον μαθητή, ξαφνικά μπορεί να γίνει ένα χάος. Οπότε ναι, τα ενισχυμένα κρασιά νομίζω είναι αρκετά δύσκολα στη θεωρία και γι' αυτό το λόγο εμένα μου αρέσουν κιόλας, για να σου είμαι ειλικρινής. Δηλαδή μπορεί να μην πίνω ενισχυμένα κρασιά και να μην είναι το κλασικό στυλ κρασιού που θα επιδιώξω να βρω να πιω, αλλά στο κομμάτι της διδασκαλίας και της θεωρίας μου άρεσε πάντα το να διαβάσω πώς παράγονται αυτά τα κρασιά, με την ιστορία πίσω από αυτά τα κρασιά. Οπότε ναι. Είναι όντως δύσκολα. Τώρα που το είπες αυτό, τι σου αρέσει να πίνεις γενικά? Ανάλογα με τις μέρες μου. Αλλά γενικά είμαι λίγο Riesling freak που λένε. Μ' αρέσει πολύ το Riesling. Μ' αρέσουν πολύ και τα κρασιά της Πορτογαλίας. Θα έλεγα τα ξηρά κρασιά. Είμαι φαν και της Πορτογαλίας. Θεωρώ είναι από τις χώρες οι οποίες μπορείς να βρεις εξαιρετικά value for money κρασιά, ανεξαρτήτως αν είναι λευκό, ροζέ ή κόκκινο. Αυστρία πάλι, μου αρέσουν πολύ τα αυστριακά κρασιά, αλλά γενικά στην πλειοψηφία, ας πούμε, θα έλεγα ότι πίνω κυρίως λευκό κρασί, Riesling αρκετά. Οξύδητες. Ναι. Το επίπεδο των ενοχών στην Ελλάδα πώς είναι για σένα? Πολύ υψηλό πλέον. Και παλιά ήταν, απλά παλιά ήταν 10 άνθρωποι. Πλέον είναι πολύ περισσότεροι. Και επιδιώκουν να βελτιώνονται, να διαβάζουν, να εκπαιδεύονται και οπότε ναι, είμαστε σε ένα πάρα πολύ καλό επίπεδο. Απλά πάλι είναι πολύ λίγοι για να καλύψουν τη ζήτηση. Μετά από όλα αυτά που έχεις περάσει, στο να κατακτήσεις τη γνώση, σε ενοχλεί, σου ξενίζει κάπως όταν βγαίνει ένα παιδί και λέει είμαι σομελιέ και έχει μια πολύ χαμηλή πιστοποίηση? Όχι, δεν με ξενίζει. Εμένα πιο πολύ με ξενίζουν συμπεριφορές που έχω ακούσει. Δηλαδή? Συμπεριφορά απέναντι σε προμηθευτές που έχω ακούσει. Έχει έρθει προμηθευτές και μου έχει πει ο τάδε είχαμε κλείσει ραντεβού και δεν ήρθε ποτέ. Είχα καλέσει τον Χ σε μια γευσηνοσία, τον παίρνω για επιβεβαίωση και δεν έρχεται ποτέ. Νομίζω η δουλειά μας δεν είναι μόνο να ξέρεις το κρασί, δεν είναι μόνο δηλαδή για να είσαι ένας ολοκληρωμένος επαγγελματίας και ένας καλός επαγγελματίας πρέπει να είσαι και σωστός στη συμπεριφορά σου. Το ήθος, η αξιοπρέπεια, όλα αυτά είναι νομίζω κομμάτι του τίτλου του know-how για μένα. Δηλαδή πρέπει να σέβεσαι τους προμηθευτές σου, πρέπει να σέβεσαι τους υφιστάμενους σου, πρέπει να σέβεσαι τους προϊστάμενους σου, πρέπει να σέβεσαι γενικά όλη την αλυσίδα. Οπότε ναι, εγώ εκεί πιο πολύ με ξενίζει. Το γεγονός ότι εγώ σαν Λευτέρης επέλεξα να πω τον εαυτό μου σομελιέ ή νοχό το 17-18, ήταν μόλις είχα διαγωνιστεί πρώτη φορά και είχα βρεθεί στον τελικό του διαγωνισμού. Δεν ήξερα πού μου πάνε τα 4 και εννοείται είχα βγει τρίτος. Και τότε άρχισα δειλά-δειλά να χρησιμοποιώ τον τίτλο του ενοχώου για μένα και να λέω είμαι ενοχός. Τώρα αν κάποιος θέλει να πει τον εαυτό του ενοχώ από τον πρώτο χρόνο, από το πρώτο εξάμηνο, δεν με αφορά, δεν με ενδιαφέρει, δεν με ενοχλεί. Εγώ πιο πολύ με ενοχλεί όταν έχεις αυτό τον τίτλο και τον χρησιμοποιείς, να τον χρησιμοποιείς σωστά. Και δεν είναι μόνο αν θα ξέρω αυτό το κρασί είναι νεμπιόλο ή είναι ασύρτικο, αν θα μυρίσω κάτι ή αν θα ξέρω να κάνω σέρβις ή θα ξέρω να κάνω μια μετάγγιση ή να κάνω ένα άνοιγμα κρασιού. Για μένα ξαναλέω, σημαντικό κομμάτι της δουλειάς μας είναι και το πώς συμπεριφερόμαστε. Όχι μόνο απέναντι στους πελάτες, σαφώς εννοείται και απέναντι στους πελάτες, αλλά είναι και οι προμηθευτές, είναι όλο αυτό το κομμάτι. Είναι πάρα πολύ καλό που το τονίζεις αυτό, γιατί ναι, έχουμε ακούσει συμπεριφορές κατά καιρούς. Αντίστοιχα όμως και από προμηθευτές προς τα εμάς. Σίγουρα, μα ξαναλέω, εγώ μπορώ να μιλήσω μόνο για το δικό μου επάγγελμα. Ότι υπάρχουν και άνθρωποι από την άλλη μεριά, από τους προμηθευτές που μπορεί να μην έχουν σωστές συμπεριφορές. Ναι, τους αποκλείεις όμως όταν δεν συνεργάζεσαι μαζί τους. Και το ίδιο συμβαίνει και αντίστροφα.
Απλά δεν θέλω να έχει ένα κακό αντίκτυπο μια συμπεριφορά 2, 3, 5 ανθρώπων στη δικιά μου δουλειά. Γιατί όταν θα πάω να πω ότι είμαι ενοχός και κάνω αυτό το πράγμα, πολλές φορές μπορεί να πει κάποιος ήδη κυκλοφορεί πολύ και στο διαδίκτυο, δηλαδή μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Υπάρχουν πολλοί, πήγα στο τάδε μαγαζί και ένας ακόμα ενοχός σνόμπ που μας το έπαιξε ότι τα ξέρει όλα. Κατάλαβες, δηλαδή υπάρχει αυτή η ιδέα ότι όλοι οι ενοχοί είναι έτσι. Δεν ισχύει. Υπάρχει προκατάληψη, δηλαδή, λες. Γιατί υπάρχει αυτή η προκατάληψη, φταίει το σακάκι? Μα δεν είναι μόνο το σακάκι. Εγώ δεν δουλεύω μόνο με σακάκι. Και με πουκάμισο θα με δεις και με t-shirt θα με δεις. Δεν έχει να κάνει με το σακάκι. Έχει να κάνει η συμπεριφορά. Πώς συμπεριφέρεσαι, πώς μιλάς. Που είναι ένα κομμάτι το οποίο δεν μπορούμε να το διδάξουμε καλός ή κακός, θεωρώ. Δηλαδή όταν έρχεται κάποιος σε μια σχολή, σε ένα μάθημα, δεν νομίζω ότι... Εντάξει, θα του δώσεις μια κατεύθυνση, αλλά αυτό έχει να κάνει με ένα υπόβαθρο το οποίο θα πρέπει να έχει ήδη. Πώς έχει μάθει να συμπεριφέρεται από το σπίτι του ένας άνθρωπος, πώς έχει μεγαλώσει. Δηλαδή θεωρώ ότι ό,τι και να κάνουμε εμείς, γι' αυτό προσπαθείς να δώσεις μια κατεύθυνση και να εξηγήσεις ότι ξέρεις, δεν είναι μόνο το κρασί, δεν είναι μόνο να ξέρεις να κάνεις γευστονοσία, δεν είναι μόνο να κάνεις μια μετάγγιση, είναι το πώς θα μιλήσεις, πώς θα συμπεριφερθείς. Δηλαδή εγώ όταν δούλευα ακόμα πάτωμα, γιατί από το 20 έκανα ένα βήμα πίσω και είμαι πλέον μόνο στο κομμάτι αγοράς κρασιών, λιανικές να επιβλέψω κτλ. Ερχόντουσαν πελάτες, ας πούμε, θυμάμαι στο wine bar που δούλευα και παίρναν, ας πούμε, ένα ριζότο τρούφας. Και μου λέγαν θα θέλαμε ένα ποτήρι μοσχάτο-ντάστη. Ένα ποτήρι μοσχάτο-ντάστη, γιατί όχι. Και το σέρβιρα. 1, 2, 3. Υπάρχουν συνάδελφοί μου οι οποίοι θα πήγαιναν εκεί με τη μία να κάνουν μια διορθωτική ενέργεια και να πούνε, ξέρετε, το μοσχάτο ντάστη δεν ταιριάζει με το συγκεκριμένο πιάτο που έχετε πάρει, γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο. Δεν νομίζω ότι είναι η σωστή συμπεριφορά. Θεωρώ ότι αφήνεις τον πελάτη σε κάποια φάση να σε ρωτήσει μόνος του. Αν ο πελάτης σε ρωτήσει, ταιριάζει αυτό το πράγμα που κάνω, δεν ταιριάζει το κρασί που διαλέγω με αυτό το πιάτο, τότε μπορείς να εκθέσεις την άποψή σου και πάλι με πολύ διακριτικό τρόπο και ευγενικό τρόπο. Δηλαδή εγώ, αυτοί οι πελάτες οι οποίοι σου λέω που το κάναν αυτό ήταν τακτικοί. Τρίτη, τέταρτη, πέμπτη φορά σε κάποια φάση που γνωριστήκαμε πλέον με ρώτησαν και τους είπα τη γνώμη μου. Αλλά στο τέλος τελείωσα με την ατάκα ότι περιορέξεως κολοκυθόπιτα όμως, άμα εσάς σας αρέσει αυτό. Δεν το ότι υπάρχουν κάποιοι κανόνες food and wine pairing, δεν είναι ότι όποιος δεν τους ακολουθεί πάμε να τον κρεμάσουμε. Σε κάποιους μπορεί να αρέσει κάτι διαφορετικό από ό,τι αρέσει σε εμάς. Οπότε ναι. Άρα ο ρόλος του ενοχώου δεν είναι και λίγο εκπαιδευτικός? Ναι, αλλά όταν ερωτηθείς. Δηλαδή υπάρχουν ιστορίες που μπορούμε να λέμε πολλή ώρα, που είναι πολύ επιθετικός ο ενοχός ή ο εκάστοτε επαγγελματίας κρασιού στο τι πρέπει να πάρει ο πελάτης, με ποιο πιάτο κτλ. Πρέπει να είμαστε λίγο πιο ελαστικοί και λίγο πιο χαλαροί εντός εισαγωγικών. Ναι, υπάρχουν κανόνες, ναι, λειτουργούν αυτοί οι κανόνες, για να μην παρεξηγηθώ, σίγουρα λειτουργούν, αλλά από εκεί και πέρα ο πελάτης μπορεί να επιθυμεί να κάνει το χ συνδυασμό ή μπορεί ο πελάτης να δεν ξέρω κι εγώ τι. Δεν φοβήθηκες μη σου πει ο εκάστοτε εργοδότης, καλά τι σε έχω εσένα εδώ και κάνεις, γιατί σε πληρώνω άμα... Η δουλειά μας είναι να περάσει ο πελάτης καλά. Τώρα αν ο πελάτης θα περάσει καλά με το να με ρωτήσει για μια ενοπαραγωγική ζώνη, για ένα κρασί, με τι να το συνδυάσει, ή θα περάσει καλά απλά με το να του κάνω ένα καλό σέρβις και να είμαι εκεί πάντα για να τον εξυπηρετήσω όμορφα και να του μιλήσω ευγενικά και ως εκεί, είναι το ίδιο πράγμα. Με πληρώνει ο εκάστοτε εργοδότης για να κάνω τον πελάτη του να περάσει καλά. Υπάρχει ενική παιδεία και... Μάλλον όχι, δεν θα βάλω τους πελάτες μέσα, θα βάλω μόνο τους εργοδότες και τους μάνατζερ για να μπορέσουν να διαχειριστούν έναν ενοχό, να καταλάβουν τις ανάγκες του. Όχι, ακόμα δυστυχώς δεν υπάρχει και δυσκολεύονται αρκετοί ενοχό, ειδικά σε μεγάλα γκρουπ, να
να ανοίξουν λίγο το spectrum της λίστας τους. Οπότε, ναι, θα χρειάζεται λίγο δουλειά. Αλλά σίγουρα έχουμε κάνει πολλά βήματα από πριν 10 χρόνια. Έχουμε προχωρήσει. Οπότε υπάρχει βελτίωση, σαφώς υπάρχει βελτίωση και πάντα υπάρχει και ακόμα. Δηλαδή υπάρχει και το ακόμα καλύτερο. Οπότε για μένα ακόμα υπάρχουν θέματα με τους F&B, με τους manager, διαχείριση των budget, κοστολόγηση, η μεγάλη πληγή που υπάρχει. Αλλά ναι, υπάρχει χώρος για πολλή βελτίωση ακόμα. Πώς μπορεί ένας άνθρωπος που δουλεύει σε ένα εστιατόριο ή σε μια κάβα να δώσει στον εργοδότη του να καταλάβει ότι ξέρεις τι καλό είναι να ανοίξουμε λίγο, να βάλουμε και αυτά, να συνεργαστούμε με αυτόν? Με κουβέντα, με σωστά επιχειρήματα και αν μπορείς να αποδείξεις με νούμερα αυτά τα οποία λες. Γιατί ένας συνοχός, εκτός του ότι πρέπει να ξέρει κρασί, πρέπει να ξέρει συνδυασμό φαγητού κρασιού, πρέπει να ξέρει ετικέτες, πρέπει να ξέρει παραγωγούς, πρέπει να είναι ηθικός, πρέπει να είναι καθώς πρέπει. Μέσα σε αυτό το κομμάτι είναι να ξέρει και να φτιάχνει Excel αρχεία και νούμερα, ποσοστά. Πρέπει να τα ξέρεις αυτά τα πράγματα, γιατί αλλιώς πώς θα αποδείξεις τους από πάνω στον εργοδότη σου ότι ξέρεις τι, εγώ με αυτά και αυτά και αυτές τις κινήσεις έχω φέρει πίσω στην εταιρεία, στο μαγαζί τόσο πλάς, τόσο συν στην κερδοφορία. Τόσο απλά, με νούμερα. Γιατί συνήθως οι περισσότεροι εργοδότες, οι F&B manager, διευθυντές, με νούμερα καταλαβαίνουν. Οπότε αν μπορείς εσύ να καταφέρεις να πάρεις ένα plus χ ποσό στο budget σου με πολλή κουβέντα και τους δίνεις σαν απόδειξη το τι έχεις φέρει πίσω. Οι πελάτες, πώς μπορούμε να τους εκπαιδεύσουμε να ανοίξει λίγο, να εξελιχθούν λίγο ειδικά? Υπάρχουν τρόποι. Εγώ χρόνια πριν του 15... Σίγουρα έχουν αλλάξει οι εποχές από αυτό που θυμάσαι 10 χρόνια πριν μέχρι τώρα. Ναι, αλλά ακόμα και τώρα. Δηλαδή μπαίνει ένας πελάτης στο MyCava, τυχαίνει να είμαι εκεί, και εμείς έχουμε ας πούμε τα dispenser που έχουμε πλέον και την αντιπροσωπεία της By the Glass. Είναι πολύ ωραίο αυτό που μπορεί να μπει. Είναι κουμπωμένο σε ένα ψυγείο ένα κρασί, περνάει άργον μέσα από το συντηρί για 15-16 μέρες και ουσιαστικά με μια κάρτα μπορεί κάποιος να δοκιμάσει κρασιά. Εμείς στο MyCava, ας πούμε, θεωρήσαμε σωστό για να εκπαιδεύσουμε και να δώσουμε τη δυνατότητα στον κόσμο να δοκιμάσει κρασιά, να μπαίνει στο μαγαζί, να δούμε, μπορεί να είναι λίγο αναποφάσιστος. Με την κάρτα πάμε, τραβάμε κρασί, δοκίμασε αυτό. Σου αρέσει αυτό? Και έτσι ουσιαστικά αρχίζει και δοκιμάζει πράγματα τα οποία θα ήταν πολύ διστακτικός να πάρει τη φιάλη. Αλλά του δίνουμε τη δυνατότητα να δοκιμάσει έτσι λίγο σε ένα ποτήρι, να δοκιμάσει και να πει ναι, αυτό ωραίο είναι. Γιατί να μην το πάρω? Και έτσι ουσιαστικά προσπαθούμε να εκπαιδεύσουμε εντός εισαγωγικών το πελάτη ο οποίος θα μπει στο MyCava. Και είχε πολύ ωραίο feedback αυτό που κάναμε στην Αθήνα, που εδώ το ενσωματώσαμε για πρώτη φορά στα καταστήματα λιανικής μας. Τώρα είναι και πάνω. Τώρα είναι και στη Θεσσαλονίκη. Γιατί πλέον ο πελάτης θα μπει να δοκιμάσει 1, 2, 3 κρασιά πριν αγοράσει κάτι. Να μην πάρει γουρούνι στο σακί. Και αυτό το έκανα και παλαιότερα εγώ. Δηλαδή είχα ανοιχτές φιάλες για να δοκιμάζει ο κόσμος. Προσπαθούσα δηλαδή να υπάρχει δυνατότητα ακόμα και σαν ένα retail σε μια λιανική να δοκιμάσει ο κόσμος. Γιατί σε ένα wine bar, πώς ξέρεις και εσύ αφού έχεις εργαστεί και εργάζεσαι, μπαίνει ένας πελάτης και έχεις πόσα ανοιχτά μπουκάλια από τη λίστα σου, μπορείς να τους βάλεις ένα 20 ml για να δοκιμάστε. Στο retail, στη λιανική δεν ήταν τόσο εύκολο να συμβεί αυτό. Εμείς αυτό που θέλαμε να πετύχουμε το κάναμε. Και ο κόσμος πλέον έρχεται πολλές φορές να δοκιμάσει κάτι διαφορετικό, μήνα με το μήνα, εβδομάδα με τη βδομάδα, κάτι καινούριο το οποίο θα έχουμε βάλει στα dispenser για να μπορεί να δοκιμάσει πριν αγοράσει. Υπάρχει κάτι που σου λείπει από τη σάλα, γιατί ήσουν πολλά χρόνια. Ναι. Έκανες τα 18 μου και σταμάτησα τη σάλα στα 40. Υπάρχει κάτι που σου λείπει που δεν το έχει λιανική? Δηλαδή εμένα μου λείπει τώρα που είμαι κι εγώ στην Κάβα το άμεσο το feedback που θα πάρεις από τον πελάτη.
Ή άμα δεν του αρέσει κάτι, θα του πεις μισό λεπτό, δεν θα σε αφήσω να φύγεις. Εμένα πιο πολύ μου λείπει η ενέργεια, η ταχύτητα. Γιατί γενικά είμαι νευρικός σαν άνθρωπος. Οπότε το ότι κινούμουν στη σάλα γρήγορα, κινήσεις, πάνω κάτω, ουσιαστικά γυμναστική, μια ασταμάτη γυμναστική. Αυτό πιο πολύ μου λείπει. Και σίγουρα η μεγαλύτερη αμεσότητα με τον πελάτη. Απλά πλέον φτάνει ένα σημείο στη ζωή κάποιου ανθρώπου όπου δεν έχεις ούτε τις αντοχές πλέον να το κάνεις, αλλά και πλέον γεννιέται και η ανάγκη του να κάνεις κάτι διαφορετικό. Μάλιστα. Με την τεχνολογία πώς θα πας? Δεν είμαι και ο πιο, ας το πούμε, εύκολος με την τεχνολογία, αλλά όσο μπορώ προσπαθώ να εκπαιδεύω τον εαυτό μου και στο κομμάτι της τεχνολογίας. Σε έχει τρομάξει καθόλου όλο αυτό που γίνεται με το AI, ότι κάποια στιγμή μπορεί να σταματήσει να είναι τόσο χρήσιμος ένας συνοχός? Γιατί μπορείς να πας σε ένα εστιατόριο και νομίζω ότι υπάρχει, και στο Παλμάλ νομίζω το έχουν κάνει, αν δεν κάνω λάθος, σου φέρνουν ένα τάμπλετ που συμπληρώνεις κάποιες ερωτήσεις ανάλογα με αυτό που θέλεις, σου βρίσκει ακριβώς τη φιάλη που σου προτείνει. Δεν το φοβάμαι, για να σου είμαι ειλικρινής. Θεωρώ ένα συνοχός ο οποίος είναι άρτια εκπαιδευμένος στο επάγγελμα, έχει όλες αυτές τις αξίες που σου ανέφερα πιο πριν, να μην κουράζουμε τον κόσμο, και έχει μια, πώς να το πω, έχει ένα vibe, μια προσωπικότητα η οποία θα μπορεί να κάνει τον πελάτη να νιώσει άνετα, να περάσει καλά. Αυτό δεν μπορεί να αντικατασταθεί, θεωρώ, από ένα AI σύστημα. Ο ανθρώπινος παράγοντας δεν μπορεί να αντικατασταθεί, θεωρώ, η επαφή με τον πελάτη. Όταν θα πας να μιλήσεις σε έναν πελάτη, όταν θα ανοίξεις κουβέντα με έναν πελάτη, όταν θα σε γνωρίσει ο πελάτης και μπορεί για άλλα πράγματα να μιλάτε, δεν είναι απαραίτητο να μιλάτε για το κρασί. Όλο αυτό δεν θεωρώ ότι μπορεί να αντικατασταθεί από το AI. Γιατί είναι μεγάλη μερίδα των πελατών οι οποίοι τους αρέσει η επαφή, να μιλήσουν. Μην πας μακριά. Σούπερ μάρκετ δεν έχουν μπει οι αυτόματοι πολιτές που σκανάρεις μόνος. Ναι. Εγώ πολλές φορές έχω βρεθεί στο σούπερ μάρκετ που μπορεί να είναι με ένα καλαθάκι με 4 προϊόντα, πάλι θα περιμένουν στην ουρά να πάνε στο ταμείο. Δεν θα πάνε εκεί που σκανάρεις μόνο τα προϊόντα. Και είναι, ας πούμε, εκεί η κυρία η οποία μπορεί να είναι υπεύθυνη του πόστου, ο κύριος που είναι υπεύθυνος εκεί των μηχανημάτων και λέει μπορεί να έρθει και εδώ, είναι εύκολο. Κι όμως ο κόσμος προτιμάει το να έρθει σε επαφή με κάποιον. Ακόμα και σε ένα ταμείο ενός σούπερ μάρκετ. Τι ωραίο αυτό. Οπότε δεν το φοβάμαι, για να σου είμαι ειλικρινής. Απειλεί θέσεις εργασίας. Ναι. Αυτοί όμως οι οποίοι το κάνουν σωστά και το κάνουν ολοκληρωμένα, και σου ξαναλέω δεν έχει να κάνει μόνο με τη γνώση του κρασιού, όλο το πακέτο, θεωρώ ότι δεν θα έχουν πρόβλημα. Βγαίνουν αρκετά νέα παιδιά βέβαια. Έχει αρχίσει και πληθαίνει. Ακόμα είναι λυπής ο κλάδος πάρα πολύ. Ναι. Αλλά όπως υπάρχει τόσο μεγάλη ζήτηση τώρα, επειδή όλα κύκλους κάνουν, σε κάποια φάση μπορεί να ξαναπέσει. Δηλαδή είμαστε σε ένα hype, πιστεύεις? Ναι, αφού ξεφυτρώνουν wine bar παντού, εστιατόρια θέλουν να έχουν λίστες πλέον, θέλουν να έχουν άνθρωπο στη σάλα να πουλάει κρασί. Πλέον είμαστε σε μια μεγάλη άνθηση του επαγγέλματος. Εισαγωγικές. Εγώ όταν ξεκίνησα να ήταν 5 εισαγωγικές, 6. Αυτή τη στιγμή είναι, δεν ξέρω, 70, 75. Τρελνόμαστε να πηγαίνουμε σε tasting. Πριν 15 χρόνια έψαχνα για νοτιοαφρικάνικο κρασί, ας πούμε, και υπήρχε μόνο ένα κτήμα. Και τώρα υπάρχει ό,τι κτήμα μπορείς να φανταστείς από την Νότια Αφρική στην Ελλάδα. Οπότε, ναι, αυτή τη στιγμή είμαστε σε μια άνθηση του επαγγέλματος και του χώρου. Απλά στο χέρι μας είναι να το διαχειριστούμε σωστά, να μην τρομοκρατούμε τον κόσμο, να μην απομακρύνουμε τον κόσμο από το κρασί, αλλά να τον φέρνουμε ακόμα πιο κοντά. Μπορεί, ρε παιδί μου, να απορροφηθεί όλο αυτό το κρασί? Δηλαδή, όταν με ρωτάνε και εξηγώ με τι ασχολούμαι,
Μου λέει ο κόσμος και είναι αστείο. Έχεις δοκιμάσει δηλαδή όλα τα κρασιά του κόσμου? Και ρωτάω πάντα, διαβάζεις? Θα μου πούνε ναι κάποιοι. Έχεις διαβάσει όλα τα βιβλία του κόσμου? Ναι, τι γίνεται? Υπάρχει τεράστια αυθονία. Και εδώ στον ελλαδικό χώρο, τα ενοποία έχουν γίνει πάρα πολλά πλέον. Και μακάρι, όπως είπε ο κύριος Κούρας, να γίνουν ακόμα περισσότερα. Αλλά μπορούν να απορροφηθούν όλα αυτά τα κρασιά που υπάρχουν και από την Ελλάδα και από το εξωτερικό. Δηλαδή, παλεύω να βάλω στο μαγαζί που είμαι λίγες ετικέτες από όλους για να μπορέσω να τους ευχαριστήσω όλους, να μπορέσω να αναδείξω τη δουλειά τους. Ναι. Κοίταξε, για να ανοίγουν όλο και περισσότερα μαγαζιά και για να ανοίγουν όλο και περισσότερες εισαγωγικές, κάπου πάει αυτό το κρασί. Εγώ αυτό που έχω παρατηρήσει, δυστυχώς, είναι η πτώση του ελληνικού κρασιού. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Εγώ αυτό έχω παρατηρήσει. Ότι στην αγορά πλέον, στη Λιανική είτε στο εστιατόριο, από εκεί που κάποτε έβλεπες λίστες όπου είχαμε 40 ελληνικά κρασιά και 20 εισαγόμενα, αυτό σιγά σιγά αρχίζει να αλλάζει η ισορροπία. Οπότε αυτό είναι κάτι το οποίο είναι λίγο τρομακτικό για τους Έλληνες παραγωγούς. Γιατί γίνεται αυτό, λες? Λόγω των τιμών, ας πούμε, που υπάρχουν στα ελληνικά κρασιά? Και αυτό παίζει ρόλο, η τιμολογιακή πολιτική, και ότι πλέον υπάρχουν χώρες και περιοχές όπου μπορείς να αγοράσεις κρασιά πολύ value. Που ενώ ένα αντίστοιχο ελληνικό κρασί μπορεί να πρέπει να δώσεις 10, 11, 12 ευρώ, 13 ευρώ. Ναι. Ενώ μπορεί να πάρεις την ίδια, ας το πούμε, ευχαρίστηση με 7, 8 ευρώ ή 9 ευρώ από έναν εισαγόμενο. Σίγουρα τα κόστη είναι διαφορετικά, εντάξει, για να υπερασπιστούμε και τους Έλληνες παραγωγούς, αλλά στο κάτω-κάτω της γραφής ο καταναλωτής δεν θα κάτσει να ασχοληθεί και να το σκεφτεί αυτό, θεωρώ. Ακούν οι Έλληνες παραγωγοί όταν θα τους πεις κάτι? Κάποτε ήταν λίγο πιο δύσκολο το να ακούσει κάποιος παραγωγός τη γνώμη σου. Πλέον είναι λίγο πιο ανοιχτοί στο να ακούσουν γνώμες. Οι νέες γενιές πιο πολύ. Και οι νέες γενιές, ναι, εντάξει, έπαιξε ρόλο. Οι νέες γενιές που βγήκαν στο εξωτερικό, σπουδάσαν στο εξωτερικό, γυρίσαν πίσω με άλλες εικόνες, άλλο mentality, άλλη φιλοσοφία. Αλλά ναι, πλέον ακούνε αρκετά. Αλλά εντάξει, σίγουρα πάντα υπάρχουν εξαιρέσεις, οι οποίοι σου λένε εγώ αυτό κάνω, ξέρω να το κάνω και τέλος. Υπάρχει κάτι που θαυμάζει τους Έλληνες παραγωγούς και κάτι που μπορεί να είναι τελείως διαφορετικό στους έξω? Εντάξει, υπάρχουν πάρα πολλοί παραγωγοί Έλληνες αυτή τη στιγμή που πειραματίζονται, κάνουν πράγματα πάντα με γνώμονα το να δείξουν το τοπικό. Δηλαδή υπάρχει συσπήρωση. Ναι. Σιγά σιγά αυτό. Δηλαδή το τοπικό εννοώ ότι μαζεύτηκαν στη Μαντινία 8, 10, 12 παραγωγοί να κάνουν ένα group για να προωθήσουν το μοσχοφίλερο. Στην Κεφαλονιά το ίδιο, για να προωθήσουν τη ρομπόλα. Αυτά είναι όλα πολύ θετικά δείγματα. Και δείχνει κιόλας ότι υπάρχει αυτή η συσπήρωση και ότι να προωθήσουμε αυτό το τοπικό, τη γηγενή ποικιλία μας, τη γαστρονομία μας και ούτω καθεξής. Οπότε για μένα αυτό είναι πολύ θετικό που σιγά σιγά αρχίζει να γίνεται. Αλλά αυτό συνέβαινε στο εξωτερικό πολλά χρόνια πριν σε πολλές περιοχές. Πάλι καλά αρχίζει και συμβαίνει και εδώ, έστω και καθυστερημένα κατά τη γνώμη μου. Και προσπαθούν να δείξουν το τοπικό. Δηλαδή το ότι η συντριπτική πλειοψηφία των φυτεύσεων στην Ελλάδα είναι γηγενείς ποικιλίες είναι πολύ σημαντικό. Κάτι το οποίο το βρίσκεις και σε άλλες χώρες βέβαια. Απλά για μένα έχουμε τόσο πλούτο ποικιλιών, τόσο μεγάλη γκάμα ποικιλίες όπως το μούχταρο, ας πούμε. Και εγώ δεν ξέρω τι είναι, τόσες πολλές. Το Διανό είναι πολύ γνωστό. Εγώ τώρα σου λέω για ποικιλίες οι οποίες μπορεί να ασχολούνται 2-3 παραγωγοί. Και βλέπεις πολύ καλά ποιοτικά αποτελέσματα, κάτι το οποίο δεν συμβαίνει στο εξωτερικό. Δηλαδή όταν με μία ποικιλία ασχολούνται 2-3 παραγωγοί στο εξωτερικό, μπορεί να μην δεις και τα ίδια αποτελέσματα. Εσύ που ταξιδεύεις τόσο πολύ, τι εικόνα έχουν οι ξένοι, είτε σομελιά είτε παραγωγή, για τη δουλειά που γίνεται εδώ πέρα στην Ελλάδα? Πολύ θετικά σχόλια πάντα. Σίγουρα με μεγαλύτερη βαρύτητα να δίνουν στο ξινόμαυρο ή στο ασύρτικο. Που μπαίνουν και σε διαγωνισμούς ως τυφλές πλέον. Ναι, πολύ. Ειδικά τα ξινόμαυρα πάνε πάρα πολύ καλά σε τυφλές γευστογνωσίες. Δηλαδή
Πολύ καλά. Και τα ασύρτικα. Απλά το πρόβλημα με το ασύρτικο, ειδικά από τη Σαντορίνη, είναι η τιμή του πλέον. Και φυσικά και η ποσότητά του, έτσι, που είναι αλληλένδετο με την τιμή. Οπότε ναι, έχουν πολύ θετικά σχόλια πάντα. Όποτε δηλαδή θα πάω κρασιά στο εξωτερικό να δοκιμάσω μαζί με ξένους συναδέλφους κτλ. Πάντα είναι πολύ θετικά τα σχόλια. Και ξαναλέω, το πολύ σημαντικό είναι ότι δεν στέκονται μόνο στο ξινόμαυρο ή στο ασύρτικο ή στο βιδιανό. Θα κάτσουν να δοκιμάσουν και πιο ιδιαίτερες και πιο σπάνιες ποικιλίες, όπου θα τους εντυπωσιάσουν εξίσου. Τι σε τρομάζει στην κλιματική αλλαγή περισσότερο? Με τρομάζει ότι θα πρέπει να ξαναμάθω άλλες συνοπαραγωγικές ζώνες ίσως. Αλλά... Να πω την ιστορία τώρα που ήμασταν στην Κρήτη σε ένα σεμινάριο που κάναμε τη φλίγευση γνωσία και θα ορκιζόμουν ότι εκείνο το κρασί ήταν Cabernet Franc από την περιοχή Σινών στη Γαλλία, στο Λίγυρα, γιατί μου έβγαζε αυτή την ωραία, αυτό το earthiness και αυτό το ζωικό, και ήταν και το σώμα του ελαφρύ, κάτι που είχα δοκιμάσει και μου είχε αποτυπωθεί στη μνήμη παλιά. Ναι. Και γυρνάς και μου λες, από την τάδε χρονολογία, από πότε μου είπες, από το 18? Εντάξει, εκεί φάνηκε πολύ έντονα. Αλλά ήδη από τη δεκαετία 2010-12 και σιγά σιγά πηγαίνοντας προς τα εκεί, το προφίλ αυτών των κρασιών έχει αλλάξει αρκετά. Μου περιέγραψε ένα τελείως διαφορετικό κρασί από αυτό που είχα στο μυαλό μου, ότι θα ήταν πολύ πιο γεμάτο, πολύ πιο σκούρο. Πολύ πιο... Έχει αλλάξει. Σου λέω, εγώ τελευταία φορά που είχα πάει στο Σινών, στο Λίγυρα γενικά που είχα κάνει ένα tour, δηλαδή πήγαινα και δοκίμαζα Cabernet Franc με 15% αλκοόλ, 15,5% αλκοόλ. Κάτι το οποίο δεν συνέβαινε αρκετά συχνά, να βρεις Cabernet Franc με τέτοιο αλκοολικό βαθμό στο Λίγυρα, με τέτοιο σώμα, με τέτοια εκχύληση. Εντάξει, έχει αλλάξει πολύ. Και γενικότερα παγκοσμίως έχει αλλάξει το προφίλ αυτό. Εξού και πολλοί οργανισμοί πλέον, το νέος κόσμος, παλιός κόσμος, στην αναγνώριση ενός κρασιού το έχουν αποβάλει. Γιατί πλέον οι γραμμές είναι τόσο θολές μεταξύ του νέου κόσμου και του παλιού κόσμου, που είναι αδύνατον να τα ξεχωρίσεις σε συγκεκριμένες περιπτώσεις. Δηλαδή, εγώ το έχω δει σε τυφλές γευσονοσίες τώρα, να δυσκολεύεται κόσμος να ξεχωρίσει μια βουργουνδία, ένα σαρντονέ βουργουνδίας με ένα αμερικάνικο σαρντονέ από την... όχι σονόμα, από την Walla Walla, ας πούμε, ή από την... και εγώ δεν ξέρω τι, από την Eola Mitty Hills AVA, που αυτό το θυμάμαι αρκετά πιο έντονα. Πλέον είναι αρκετά πιο δύσκολο να τα ξεχωρίσει κάποιος, ή ένα νεοζηλανδέζικο πινό νουάρ από Central Otago, πάλι με μια βουργουνδία, πάλι που το έχω δει και αυτό, πάλι να δυσκολεύεται κόσμος να ξεχωρίσει πολλές φορές. Οπότε ναι, πλέον νέος κόσμος, παλιός κόσμος είναι λίγο θολό. Αλλάζει τυπικότητα, δηλαδή πιστεύεις θα αλλάξει τυπικότητα των ποικιλιών και των περιοχών με τα χρόνια? Όχι, εντάξει, αργούμε νομίζω να το δούμε αυτό. Είναι κάποιες περιοχές που έχουν επηρεαστεί σίγουρα πολύ περισσότερο, που τα κρασιά είναι πολύ πιο θερμά, πολύ πιο ζεστά, λίγο πιο αλκοολικά από ό,τι ήταν. Αλλά πάντα, ειδικά σε χώρες όπως τη Γαλλία, Βουργουνδία, συγκεκριμένα, δηλαδή ας πούμε για τη Βουργουνδία, αυτή η ασβεστολιθικότητα που έχουν τα κρασιά, αυτή η ορυκτότητα και αυτό το χαρακτηριστικό στοιχείο που έχουν, αυτό το παλαιοκοσμήτικο χαρακτήρα, δύσκολα θα τον δούμε να λιώνεται στο πέρασμα των ετών. Αλλά σίγουρα όλο το υπόλοιπο, η αλκοόλη και τα λοιπά, σίγουρα θα αρχίσει να ανεβαίνει. Εδώ στην Ελλάδα που θα αρχίσουμε να φυτεύουμε μπανάνες και ζαχαροκάλαμα στο τέλος, όπως λέγαμε. Τι να σου πω, δεν ξέρω, θα δείξει. Θα δείξει. Πάντως σίγουρα αυτοί οι οποίοι θέλουν να συνεχίσουν να ασχολούνται με την αμπελοκαλλιέργεια και να υπερασπιστούν, ας το πούμε, το επάγγελμά τους και είναι ερωτευμένοι με το επάγγελμά τους και θέλουν να φτιάχνουν κρασί κτλ., θα συνεχίσουν να το κάνουν. Τώρα πού, πώς και με ποιο τρόπο, αυτό θα τον βρούνε, θεωρώ. Θα τη βρουν τη λύση με τον ένα με τον άλλο τρόπο. Αλλά ξαναλέω, αυτό είναι ένα φαινόμενο το οποίο θα το δούμε στα επόμενα 20-30 χρόνια. Δηλαδή έχουμε ακόμα πολύ δρόμο μπροστά μας. Έχουμε κάποιο δρόμο μπροστά μας, τέλος πάντων. Αλλά πάλι, όπως
παραγωγή στην Καμπανία, ας πούμε, αρχίζουν και επενδύουν σε αμπελώνες στην Αγγλία. Βρίσκουν τρόπο να συνεχίσουν να κάνουν κρασί με τον ένα με τον άλλο τρόπο. Βέβαια θα μου πεις αυτή είναι μεγάλα σπίτια τα οποία έχουν μεγάλα budget κτλ. Ναι, αλλά και πάλι δεν βλέπεις μικρούς παραγωγούς να πηγαίνουν να κάνουν project σε άλλες χώρες. Ισχύει. Υπάρχουν Γάλλοι παραγωγοί από το Ροδανό που πήγαν στην Αυστραλία και ασχολήθηκαν και έκαναν και εκεί project. Υπάρχουν παραγωγοί από τη Γερμανία που πάνε και κάνουν συνεργασίες και εγώ δεν ξέρω τι, στα Βαλκάνια. Εμείς εδώ και μέσα στις γιορτές άνοιξε και μια φιάλη από του Μαρκαντονάτου που έκανε το σιράζ στην Παρόσα. Αυτό, δηλαδή αν κάποιος θέλει να συνεχίσει να κάνει κρασί με τον ένα με τον άλλο τρόπο, θα συνεχίσει να το κάνει, θα βρει τρόπο. Στην Καμπανία ανεβαίνουν οι θερμοκρασίες, δηλαδή δεν μπορούν να διατηρήσουν τις οξύτητες λες, να διατηρήσουν ως ένα βαθμό, αλλά βλέπουν σε βάθος χρόνου, σε 30, 40, 50 χρόνια τι θα συμβεί. Οπότε αρχίζουν και ψάχνουν εναλλακτικές. Κάποτε, ας πούμε, δεν μπορούσες να πιει, δεν πινόταν ευχάριστα ένα κρασί από τη Σουηδία, ας πούμε. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή κάποια κρασιά από αυτές τις περιοχές, επιδόρπια πιο πολύ, είναι παραπάνω από ενδιαφέροντα πολλές φορές. Δηλαδή βλέπεις σιγά σιγά περιοχές άκυρες που δεν θα πέρναγε ποτέ από το μυαλό σου ότι θα έπινες κρασί από αυτή τη χώρα, αρχίζουν και γίνονται έχει ενδιαφέρον. Θα σε έβλεπες σύμβουλο ενός οίκου στο εξωτερικό, ενός σπιτιού? Δεν νομίζω. Στην παρούσα φάση, αλλά ποτέ μιλες, ποτέ. Δεν ξέρεις. Ναι. Αλλά στην παρούσα φάση όχι. Αυτό που κάνω μου αρέσει. Και νομίζω δεν θα ήθελα να συγκεντρωθώ σε ένα συγκεκριμένο οίκο, σε ένα συγκεκριμένο παραγωγό, σε συγκεκριμένες ετικέτες. Μ' αρέσει αυτό που κάνω τώρα. Δηλαδή να δοκιμάζω από 70 εισαγωγές τα κρασιά τους, από πόσους παραγωγούς. Κατάλαβες, μου αρέσει αυτή η διαδικασία και να ξεδιαλέγω και να επιλέγω τι μου αρέσει, τι δεν μου αρέσει, τι μπορώ να δουλέψω, τι δεν μπορώ να δουλέψω. Όλη αυτή η διαδικασία εμένα με ιντριγκάρει, μου αρέσει. Πόσα μέτωπα έχεις ανοιχτά τώρα? Αρκετά. Δηλαδή τι απορρόφηση υπάρχει για έναν MS? Εντάξει, υπάρχει σίγουρα μεγάλη. Τώρα στην Ελλάδα η μεγάλη μου συνεργασία, ο βασικός μου συνεργάτης που είμαι σταθερά εδώ είναι το Μαϊκάβα, που έχω μια πολύ καλή σχέση με τον ιδιοκτήτη της εταιρείας και με την εταιρεία αυτού καθεαυτού. Μετά με την Genius όσο προλαβαίνω του Γιώργου του Λούκα που θα κάνω κάποια μαθήματα, με το Star Wine List μαζί με τον Άρη που το κάνουμε αυτό το σκλαβενίτη, με το Court of Masters Sommeliers τώρα που έχω αρχίσει να κάνω μαθήματα και να βοηθάω και στις εξετάσεις κτλ. Κάνω πράγματα, υπάρχουν και κάποια consulting, κάποια training που θα κάνω, υπάρχει δουλειά. Για να σου είμαι ειλικρινής, πλέον δεν θέλω να δέχομαι άλλες δουλειές. Για να είμαι ειλικρινής, για να μπορώ να έχω και λίγο προσωπικό χρόνο. Και λίγο, ναι. Και τις άλλες είναι πολύ, πολύ κουραστικό να είσαι συνέχεια με ένα ημερολόγιο και να συμπληρώνεις και από εκείνη την ώρα μέχρι εκείνη την ώρα, από εκείνη την ώρα μέχρι εκείνη την ώρα και αναγκαστικά, ας πούμε, και με τους φίλους σου να πρέπει να τους δεις σε ένα τέτοιο πλαίσιο. Να μην υπάρχει πλέον το αυθορμητισμός ότι με πήρε τηλέφωνο ένας φίλος, πάμε για ένα κρασί και να πρέπει να δω το ημερολόγιο. Είναι λίγο κουραστικό. Τι έχει αλλάξει στην αγορά που πλέον έχουμε ένα master sommelier? Έχεις παρατηρήσει αλλαγές? Δεν θεωρώ ότι περιμέναν εμένα για να αλλάξει κάτι ή κάποιον εμές για να αλλάξει κάτι. Δεν θεωρώ ότι έχει αλλάξει. Δεν ανεβαίνει το επίπεδο, Σίγουρα. Ανεβαίνει το επίπεδο όσον αφορά ότι έγινε και ένας Έλληνας εμές και ουσιαστικά δίνεται το κίνητρο και σε άλλα παιδιά, αφού το έκανα αυτό, θα το κάνω κι εγώ. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο πράγμα το οποίο έχει συμβεί, που λειτουργήσα και για μένα είναι πολύ μεγάλη τιμή αυτό το πράγμα, να λειτουργώ όχι σαν πρότυπο, δεν θεωρώ τον εαυτό μου πρότυπο, σαν ότι καλά, μην είσαι τόσο μετριόφρονη, αφού το έκανε αυτός, γιατί να μην μπορώ να το κάνω κι εγώ? Και μπορούν να το κάνουν. Υπάρχουν άνθρωποι εδώ με ταλέντο που μπορούν να το κατακτήσουν αυτό. Οπότε για μένα αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή δεν θεωρώ ότι η αγορά σαν αγορά έχει αλλάξει. Έχει αλλάξει ότι είναι εφικτό, μπορεί να γίνει, μπορώ να το κάνω. Οπότε για μένα αυτό είναι το πιο σημαντικό.
Σε συμβουλεύονται παιδιά, παίρνεις μηνύματα, σου στέλνουν να σε ρωτήσουν? Και όσο μπορώ, όχι όσο μπορώ, απαντάω στο 100% των ερωτήσεων που θα μου στείλουν στα social μου, μέχρι να έρθει στο μαγαζί κάποιος και να με ρωτήσει. Όσο μπορώ είναι, δηλαδή και αν μου ζητήσουν βοήθεια για να τους κάνω ένα tasting, να δω πώς είναι, προσπαθώ να ικανοποιώ αυτά τα αιτήματα όσο μου επιτρέπει ο χρόνος μου. Δηλαδή θέλω να βοηθάω κόσμο, και από τη στιγμή που μπορώ να δώσω μια κατεύθυνση και να βοηθήσω λίγο παραπάνω, γιατί εγώ ας πούμε δυσκολεύτηκα στο κομμάτι του πώς έπρεπε να δοκιμάζω κρασιά, πώς έπρεπε να διαβάζω, γιατί δεν είχα κάποιον άνθρωπο ο οποίος είχε πετύχει αυτό το στόχο για να με καθοδηγήσει. Οπότε εγώ αυτό το βρίσκω και λίγο ως ευθύνη, να μην αφήσω κάποιους άλλους ανθρώπους ξεκρέμαστους. Οπότε να προσπαθήσω να τους βοηθήσω αυτό που δεν είχα εγώ να το έχουν αυτοί. Οπότε ναι, για μένα είναι πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα. Οπότε όποιος μου ζητήσει, ό,τι βοήθεια μπορώ να δώσω στο χρόνο που έχω, το κάνω. Και το επιβεβαιώνω, ισχύει. Ναι. Ισχύει. Ευχάριστο αυτό το λένε. Το επιβεβαιώνω στο 100%. Από ποιο υλικό ταξίδι πήρες την περισσότερη γνώση? Θυμάσαι ένα που σου έχει μείνει? Καλά, Βουργουνδία συζητητή. Είναι μεγάλη εμπειρία το να πας στη Βουργουνδία και να πας να δεις τα Grand Cru, να δεις τον Αμπελώνα, να δοκιμάσεις κρασιά εκεί. Εντάξει, είναι πολύ μεγάλη εμπειρία. Αλλά για να μην λέμε μόνο κλασικές περιοχές, και Γεωργία όταν είχα πάει ήταν πολύ εντυπωσιακή εμπειρία. Τελείως άλλη φιλοσοφία, τελείως άλλη κουλτούρα. Οπότε ναι, μπορείς να πάρεις από παντού. Απλά αυτά τα οποία μου έχουν μείνει, ας πούμε, ήταν σίγουρα αυτές οι εμπειρίες. Γεωργία, που πρέπει να είναι πολύ ωραία. Είναι πολύ ωραία. Και ωραίοι άνθρωποι. Τα κρασιά τους σου αρέσαν από εκεί? Ναι. Και έχουν πολύ ωραίες ποικιλίες γηγενείς που εντάξει φεύγουν από τα κλασικά που ακούμε εδώ πέρα, τα σαπεράβι και τα λοιπά. Υπάρχουν άλλες ποικιλίες όπως το κίσι, ας πούμε, το που έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και το δοκίμασα και στο χαμηλών παρεμβάσεων στυλ τους και στο συμβατικό, ας το πούμε, των εισαγωγικών, που είχε πολλά πρόσωπα και ήταν πολύ ενδιαφέρον σε όλες τις εκφάνσεις του. Γενικά έχουν πολύ ωραία κρασιά. Πώς τα πας με αυτά τα κρασιά των ήπιων ή χαμηλών παρεμβάσεων ή τα φυσικά? Δεν είμαι φαν. Γενικότερα δεν θα έλεγα ότι δεν θα έλεγα ότι είναι το στυλ που θα επιδιώξω να δοκιμάσω, αλλά είμαι ανοιχτός και δοκιμάζω και βρίσκω πολλά παραδείγματα τα οποία μπορεί να με κερδίσουν και να πω ωραίο αυτό το κρασί, θα πάρω να έχω και κάποιες φιάλες για μένα ή θα το πουλήσω στα μαγαζιά. Για μένα το μοναδικό, ας το πούμε, φάουλ εντός εισαγωγικών είναι ότι υπάρχουν πολλά από αυτά τα κρασιά όπου ο κόσμος κρύβεται πίσω από το είναι natural κρασί, οπότε δεν έχει ελαττώματα, δεν είναι ελάττωμα, είναι έτσι. Για μένα είναι λάθος να κρύβεις τα ελαττώματα πίσω από ένα τίτλο που θα δώσεις ένα κρασί. Και επίσης το θεωρώ και λίγο άδικο. Βέβαια αυτό είναι μια κουβέντα που έχει πει ο Άρης πιο πολύ και συμφωνώ, οπότε θα την κλέψω. Ότι αν αυτό είναι φυσικό κρασί, άρα αυτό είναι αφύσικο. Ναι. Σε κάποιον ο οποίος δεν γνωρίζει πολλά πράγματα, ναι, θα πάει να πιει φυσικά κρασί γιατί θα πει φυσικό, ακούγεται πιο... Είναι μια παγίδα περίεργη. Είναι πολύ marketing όλο αυτό το πράγμα. Και ξαναλέω, τουλάχιστον σε αυτά τα πράγματα τα οποία στα κρασιά που έχω δοκιμάσει εγώ είναι ένα 50-50. 50% που έχουν κάποια θέματα τα κρασιά και ένα 50% που είναι πολύ ωραία και ευχάριστα. Εξαρτάται ποιος τα κάνει αυτά τα κρασιά. Οπότε ναι, αυτή είναι η γνώμη μου πάνω σε αυτό το θέμα. Πάντα το φυσικό που είπες τώρα το παρομοιάζω με το έντεχνο τραγούδι. Αν το έντεχνο, τα άλλα τι είναι, άτεχνα. Ναι, εντάξει. Κάπως έτσι το σκέφτομαι. Είναι λίγο άδικο προς τα κρασιά της συμβατικής εντός εισαγωγικών, ξαναλέω, προσέγγιση, γιατί δεν μ' αρέσει. Για μένα, αν είναι ένα κρασί καλό, είναι καλό. Τώρα έχει χαμηλές παρεμβάσεις, έχει θειώδη, δεν έχει θειώδη.
Εξαρτάται. Βέβαια, αν κάποιος βάλει, και εγώ δεν ξέρω πόσα θειώδη μέσα και φαίνεται στο κρασί, ναι, εντάξει, εκεί υπάρχει πρόβλημα. Γιατί μπορείς να βρεις και λατώματα και αστοχίες και στα συμβατικά εντός εισαγωγικών κρασιά. Για να μην λέμε μόνο για τα χαμηλών παρεμβάσεων κρασιά. Για μένα ή το κρασί είναι καλό ή κακό. Τώρα όλοι οι άλλοι τίτλοι και όλα τα άλλα επίθετα είναι περιτά, θεωρώ. Και δεν πρέπει να είμαστε κολλημένοι, πίνω μόνο αυτά τα κρασιά. Γιατί το βλέπουμε και αυτό το φαινόμενο αρκετά. Ότι μόνο αυτά. Δεν είναι. Δηλαδή σε κάποια φάση θα βαρεθείς κιόλας. Δηλαδή, εδώ εγώ που λατρεύω το Riesling, σε κάποια φάση μπορεί να περάσουν 3 μήνες και να μην θέλω να πιω Riesling. Ας πούμε, γιατί εντάξει, enough. Θέλω να δοκιμάσω και άλλα πράγματα. Αλλά ναι. Αυτό πιστεύω για το συγκεκριμένο θέμα. Επειδή ανέφερες πάλι τον Άρη και σας έχω δει που κάνατε και προπονήσεις μαζί και τα λοιπά, γιατί είναι σημαντικό να διαβάζει κάποιος σε group ή με κάποιον άλλον όταν πηγαίνει για έναν διαγωνισμό ή μια πιστοποίηση? Το έχω ακούσει από πολλούς αυτό. Γιατί παίρνεις θετικά στοιχεία, τα θετικά των άλλων, αν έχεις τη διάβγεια, έτσι, και δεν είσαι εγωιστής κτλ. Παίρνεις τα θετικά στοιχεία των άλλων και βλέπεις τα αρνητικά τους και τι δεν πρέπει να κάνεις. Και σε πουσάρι, φαντάζομαι. Ακριβώς. Δηλαδή με τον Άρη έχει φοβερό ταλέντο στη γευσηνοσία. Πήρα πράγματα, το πώς κάνει γευσηνοσία και το πώς σκέφτεται. Και αυτός αντίστοιχα από μένα πήρε το κομμάτι του πώς θα διαβάσω, πώς θα κάνω τη δομή των σημειώσεών μου, πώς θα διαβάσω, τι τύπου ερωτήσεις θα βάλω στα flashcards μου κτλ. Μπορείς να μας πεις 2-3 bullet points για κάποιον που διαβάζει, πώς είναι το σωστό διάβασμα? Πάλι εξαρτάται. Είναι πολύ μεγάλη ερώτηση τώρα αυτή. Ναι. Για μένα πρέπει να έχεις άπειρη βιβλιογραφία, πρέπει να έχεις πάρα πολλά βιβλία. Δηλαδή για ένα θέμα και για μία ζώνη πρέπει να έχεις τουλάχιστον 4-5 διαφορετικές πηγές. Για να κάνεις διασταύρωση πρώτα απ' όλα και συν τις άλλες να έχεις και αρκετά περισσότερη πληροφορία. Αυτά να τα βάλεις στα bullets σε ένα σημειωματάριο, να βγάλεις ερωτήσεις μέσα από αυτά τα bullet τα οποία έχεις βγάλει, τα top και τα SOS στοιχεία, και παράλληλα να διαβάζεις λίγο πιο εύκολα, γιατί είναι λίγο δύσκολο να βγαίνεις στα βιβλία ξανά και ξανά κτλ. Ουσιαστικά έχεις βγάλει μια περίληψη των σημαντικότερων πραγμάτων των οποίων πρέπει να ξέρεις. Και ουσιαστικά αντί να πρέπει να διαβάσεις 30 σελίδες για να κάνεις επανάληψη, κάνεις 1 σελίδα ή 2 σελίδες. Οπότε για μένα είναι πολύ σημαντικό να γράφεις κιόλας. Εγώ, για μένα τουλάχιστον, όταν γράφω, μαθαίνω. Οπότε διαβάζω αρκετά, το σκέφτομαι, το ξαναδιαβάζω και τις άλλες πηγές, φτιάχνω τα σημαντικότερα στοιχεία, φτιάχνω ερωτήσεις μέσα από αυτά τα σημαντικότερα στοιχεία και αυτό. Και αυτή η διαδικασία για μία ενοπαραγωγική ζώνη, καταλαβαίνεις, μπορεί να διαρκέσει πολύ καιρό. Και για να μην τα μπερδεύεις, δηλαδή η Βουργουνδία μπορεί να μου πήρε 1 χρόνο για να πω ότι έχω συμπληρώσει αυτά που πρέπει να ξέρω για Βουργουνδία, έχω τις σημειώσεις και απλά πάω και κάνω revisit και ξανακάνω τις ερωτήσεις. Ξανά. Ας πούμε για μένα τα flashcards βοηθάνε πάρα πολύ. Εμένα όμως. Είναι άλλοι οι οποίοι δεν τους βολεύουν. Τα flashcards, για να πούμε, είναι γράφεις την ερώτηση μπροστά και έχεις την απάντηση από πίσω. Ναι. Αλλά ουσιαστικά αυτό, για να πεις ότι έχει νόημα για μένα, την ημέρα θες να κάνεις τουλάχιστον 600-700. Οπότε 600-700 τη μέρα είναι κοντά στις 2,5 ώρες μόνο τα flashcards όταν θα κάνεις τις επαναλήψεις σου. Οπότε ναι, δεν είναι εύκολο πράγμα. Και συν τις άλλες να πρέπει να διορθώνεις κιόλας, γιατί πολλές φορές αλλάζουν πράγματα, προστίθενται πράγματα, οπότε πας πίσω, ξαναδιορθώνεις, άντε ξαναμάθε το. Είναι αυτό το δύσκολο της δουλειάς μας, ότι πρέπει συνέχεια να προσαρμόζεσαι. Βγήκε καινούργια εσοδεία, πώς ήταν αυτή η εσοδεία, πώς ήταν η εμφανίστηκε μια παραγωγική ζώνη καινούρια που δεν την είχαμε ξανακούσει, άντε διάβασα κι αυτή. Είναι ψυχοφθόρο και δύσκολο. Είναι πολύ δύσκολη δουλειά. Πολλοί άνθρωποι θεωρούν ότι είναι εντάξει, μωρέ, σιγά τώρα κρασιά πουλάνε και δοκιμάζουν κρασιά. Δεν είναι τόσο απλό. Θέλει πολύ διάβασμα και πολύ αφοσίωση
για να πεις ότι είσαι ενημερωμένος, έτσι, και ζεις το σήμερα. Γιατί μπορεί κάποιος να τα παρατήσει μετά, ό,τι τίτλο και να έχει, και να πει εντάξει, αρκετά διάβασα, αρκετά κουράστηκα, αυτό. Απλά μετά σταματάς πλέον εκεί. Δεν έχει παραπέρα, και το παραπέρα δεν είναι απαραίτητα να πάρεις μια έξτρα πιστοποίηση. Είναι το να είσαι σε θέση και να είναι η γνώση σου σε τέτοιο επίπεδο να μπορείς να μεταλαμπαδεύεις αυτό το πράγμα και να εκπαιδεύεις και να διδάσκεις. Οπότε ναι, δεν μπορείς να σταματήσεις, ειδικά ακόμα και όταν έχεις πάρει το ρόλο του εκπαιδευτή εντός εισαγωγικών. Έχεις ακόμα μεγαλύτερη υποχρέωση στο να διαβάσεις από ότι ο μαθητής, ίσως κάποιες φορές. Σε ρωτάω για να πάρω εγώ τις συμβουλές αυτές για να δω πώς θα κινηθώ. Τώρα, άμα θέλει να τις αξιοποιήσει και κάποιος άλλος, be my guest. Okay. Γιατί παίρνω και μηνύματα από τα παιδιά που μου λένε πες μας από πού να ξεκινήσουμε, πώς να ξεκινήσουμε. Από πού μπορούν να ξεκινήσουν? Για μένα πολύ σημαντικό όταν ξεκινάς είναι να έχεις πάρει τα βασικά βιβλία, τα οποία είναι το Oxford Companion to Wine, World Atlas of Wine, να έχεις μια συνδρομή στο Guildsom. Είναι τα βασικά πράγματα που πρέπει να κάνεις για να αρχίσεις να παίρνεις τη βασική ραχοκοκαλιά και τη βασική πληροφορία, και σιγά σιγά να αρχίσεις να εξαπλώνεις τις γνώσεις σου με βιβλία που πάνε σε συγκεκριμένες ζώνες. Υπάρχουν βιβλία που είναι αφιερωμένα στον Παρόλο Μπαρμπαρέσκο. Υπάρχουν βιβλία που είναι αφιερωμένα σε όποια εινοπαραγωγική ζώνη σημαντική μπορείς να φανταστείς. Μπορείς να βρεις βιβλία. Και μετά αρχίζεις και προσθέτεις ουσιαστικά σε αυτή τη ραχοκοκαλιά. Και ανάλογα σε πόσο βάθος θες να πας μετά. Γιατί εκεί έξω υπάρχουν και βιβλία που μπορεί να πάνε σε βάθος σε συγκεκριμένα θέματα, είτε στην εινολογία ή τι να σου πω, υπάρχουν πάρα πολλά. Όταν είναι σε πολύ αρχικό στάδιο ένας άνθρωπος, συνήθως του λέω τι κρασί έχεις μπροστά σου, την ετικέτα που έχεις μπροστά σου, κάτσε ψάξε για τον παραγωγό, για την περιοχή, για την ποικιλία. Ξεκίνα από αυτά τα πράγματα. Ναι, απλά εγώ καμιά φορά τους πάω και λίγο παραπέρα, όπως είπαμε, αυτά τα βιβλία και τον Guildsom, όχι μόνο δηλαδή το τι πίνεις, για να καταλάβουν ότι για μας δεν είναι μόνο κρασί και ότι θα διαβάσω την ετικέτα και θα ψάξω για τον παραγωγό. Γιατί καμιά φορά τους έρχεται απότομο όταν θα πάνε σε μια σχολή και θα τους πει πρέπει να διαβάσει και αυτά τα βιβλία. Ναι. Και λένε, έχει και τόσο πολύ διάβασμα. Ναι. Δεν το περιμένουν. Οπότε έχω δει πολλά βιβλία, πολλά παιδιά να πανικοβάλλονται με το που έρχονται αντιμέτωποι με ένα βουνό βιβλίων που πρέπει να διαβάσουν για να πάνε σε μια χύψη πιστοποίηση. Και πόσο μάλλον όταν κάποιοι, ας πούμε, θέλουν να κερδίσουν διαγωνισμό, θέλουν να πάρουν τον χύψη τίτλο, ξανακά του λες, ναι, οκ. Απλά είσαι έτοιμος γι' αυτό. Αυτό πες παρακαλώ ότι δεν αφορά μόνο το κρασί. Αφορά τα αποστάγματα, τον καφέ, τα που... για το χώρο μας εννοείς. Ναι. Για το κρασί, για τον ινοχώ. Ναι. Ναι, ο ινοχώς πλέον πρέπει να γνωρίζει πουρα, καφέ, τσάι, μη αλκοολούχα γενικότερα beverages. Άλλο trend αυτό τώρα βέβαια. Ναι, έχει. Υπάρχουν πολλά πράγματα εκεί έξω που πρέπει να γνωρίζεις, γιατί μπορεί να βρεθείς να πρέπει να το σερβίρεις ένα τέτοιο προϊόν. Οπότε πρέπει να γνωρίζεις ότι υπάρχει μη αλκοολούχο αφρόδες τσάι που παράγεται στην Κοπενχάγη, ας πούμε. Οπότε, ναι, είναι πολύ μεγάλο το φάσμα των γνώσεων των οποίων πρέπει να έχεις. Και σου ξαναλέω, πάνω σε όλα αυτά πρέπει να ξέρεις και σέρβις, πρέπει να ξέρεις να διαχειριστείς ένα δίσκο, πρέπει να ξέρεις να ανοίγεις κρασί, να μεταγγίζεις ένα κρασί, πρέπει να ξέρεις πώς θα μιλήσεις σε πελάτες, πρέπει να ξέρεις να διαχειριστείς μια δύσκολη κατάσταση με πελάτες, πρέπει να είσαι σε θέση να φτιάξεις ένα Excel αρχείο, να διαχειρίζεσαι budget. Αυτά τα Excel. Είναι τόσα πολλά. Δηλαδή, είναι μια πολύ δύσκολη δουλειά, θεωρώ, που δεν είναι τόσο απλή όσο τη φαντάζεται ο πολύς κόσμος. Και, ξαναλέω, πρέπει να υπάρχει από πίσω και το ήθος και να είσαι σοβαρός επαγγελματίας γενικότερα. Δεν αρκεί μόνο το κρασί. Ναι, εντάξει, ταπεινός για μένα πάει στο κομμάτι του ήθους, της αξιοπρέπειας που ανέφερα πολύ πιο πριν. Για μένα είναι ένα πακέτο πολύ μεγάλο που πρέπει να έχει κάποιος για να είναι πολύ καλός σε αυτή τη δουλειά.
Εξού και σου λέω, εγώ ακόμα και τώρα θεωρώ τον εαυτό μου ότι έχω πολύ δρόμο μπροστά μου. Δηλαδή υπάρχει πολύ χώρος βελτίωσης σε πολλά πράγματα. Δηλαδή η επόμενη μέρα ποια είναι, τα επόμενα βήματα? Να συντηρήσω αυτή τη γνώση, να διαβάσω έτσι ώστε να μπορώ να μεταλαμπαδεύω και να μπορώ να διδάσκω σωστά και να βοηθήσω με οποιονδήποτε τρόπο μπορώ να έρθει ο δεύτερος Έλληνας σε μέση κάποια στιγμή. Δηλαδή για μένα ο επόμενος μου στόχος, για να σου είμαι ειλικρινής, είναι απλά να βοηθήσω κάποιον να πετύχει αυτό που πέτυχα εγώ με ένα λιγότερο ανέμακτο εντός εισαγωγικών τρόπο. Να βοηθήσω, δηλαδή να το περάσει, να είμαι εκεί για αυτόν ο οποίος θα θέλει να το κάνει και να το πετύχει. Πολύ όμορφο αυτό που λες, μπράβο σου. Γιατί δεν είναι καθόλου δεδομένο. Μπορεί κάποιος να το πάρει τελείως εγωιστικά και να πει ότι θέλω να διατηρηθώ εγώ στην κορυφή. Εγώ θέλω να είμαι ο μόνος. Ναι. Εντάξει, για μένα δεν είναι βιώσιμο αυτό, ούτε σωστό. Οπότε, ναι, για μένα καλό είναι να βοηθάς όσο μπορείς, να μεταλαμπαδεύεις, ξαναλέω, τη γνώση σου, όσο στο επιτρέπει εννοείται ο χρόνος σου και η ζωή σου και οι ρυθμοί της ζωής σου, αλλά ναι, το να θεωρείς ότι εγώ είμαι και κανένας άλλος, και αυτό δεν είναι και η πιο σωστή στάση ζωής. Και επειδή είμαι άνθρωπος που πιστεύω ότι όλα εδώ πληρώνονται, με τον ένα με τον άλλο τρόπο θα σου έρθει κάπως στη ζωή σου. Δηλαδή, θεωρώ, επειδή προσπαθούσα πάντα να είμαι αυτός ο άνθρωπος που είμαι τώρα, θεωρώ με κάποιο τρόπο μου το έδωσε πίσω η ζωή αυτό. Πιστεύεις στο κάρμα και στην ενέργεια? Κάρμα δεν θα το έβαζα σε τόσο συγκεκριμένους όρους, αλλά θεωρώ ότι ό,τι δίνεις παίρνεις σε αυτή τη ζωή, και να προσπαθείς να είσαι καλός άνθρωπος και τίμιος και σωστός απέναντι στους γύρω σου, όσο το δυνατόν περισσότερο, γιατί θεωρώ θα το πάρεις πίσω. Θα μου πεις, το κατάφερες όλη σου τη ζωή να είσαι έτσι? Όχι, πάντα έκανα λάθη και μέσα από τα λάθη, ξαναλέω, έμαθα και συνεχίζω και να μαθαίνω από λάθη που μπορεί να κάνω, που μπορεί να έχω κάνει ακόμα και σήμερα. Αλλά το να έχεις αυτή την εγωιστική στάση ζωής, ότι εγώ είμαι και κανένας άλλος, δεν είναι και πολύ βιώσιμο, ξαναλέω, γιατί με κάποιο τρόπο θα στο φέρει η ζωή και θα τη φας. Ας μου επιτραπεί η έκφραση. Θέλω να έχω τόσες ερωτήσεις ακόμα, σίγουρα και ο κόσμος που μας βλέπει, αλλά πρέπει να φύγεις και νιώθω ότι πρέπει να βάλω μια τελεία κάποια στιγμή. Εντάξει, είμαι οκ ακόμα, εντάξει, μην αγχώνεσαι. Αλλά θα ήθελα να παίξουμε ένα παιχνίδι για κλείσιμο, αν μου επιτρέπεις. Μιας και είσαι έτσι της μουσικής, θα ήθελα να σου λέω μερικές ποικιλίες. Τώρα μου βάζεις δύσκολα. Και να μου τις κατατάσεις σε ένα είδος μουσικής κατ' εσένα. Ή να μου λες αγαπημένες metal μπάντες που πιστεύεις ότι τους ταιριάζουν και τραγούδια. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Αρχικά, να κάνω μια παρένθεση. Έχει τύχει να πας σε ένα μαγαζί και να μην σε αναγνωρίσει όχι σομελιέ ή σερβιτόρος και να προσπαθήσει να σου πει ότι κάτσε, ξέρω εγώ να σου πω τώρα. Ναι, μου έχει συμβεί. Εννοείται. Δεν θεωρώ τον εαυτό μου ότι είμαι τόσο γνωστός που θα με καταλάβω. Τρόπο να σου πει κάτσε να σου πω εγώ. Όχι, δεν υπήρχε έτσι, αλλά γενικά παρατήρησα αυτές τις συμπεριφορές οι οποίες σου ανέφερα πιο πριν. Ότι το υπεροπτικό στυλ που βγαίνει κάπως σε κάποιες περιπτώσεις, σε κάποιες περιστάσεις. Αλλά πάλι καλά, είναι λίγες αυτές οι περιπτώσεις που μου έχει συμβεί. Τους έβαλες στη θέση τους ή όχι? Όχι, ποτέ. Δεν το θεωρώ. Δεν είναι δουλειά μου να τους βάλω στη θέση τους. Δεν είναι πρέπον. Δηλαδή μου είχε τύχει σε εστιατόριο να μου έχουν φέρει φελωμένο κρασί. Δεν το γυρίσεις πίσω? Τους είπα, παιδιά, είναι φελωμένο το κρασί, και έμεινε ο εινοχός ότι όχι, δεν είναι, το δοκίμασα, το είδα, είναι εντάξει. Δεν θα μπω στη διαδικασία όχι, απλά του είπα μπορώ να έχω τη λίστα, γιατί παρήγγειλα ένα άλλο και απλά πλήρωσα και τα 2 μπουκάλια κρασί και μου λέει αυτό το κρασί δηλαδή δεν το θέλετε? Του λέω όχι, αφήστε το, του λέω, δεν πειράζει, απλά θέλουμε και ένα άλλο μπουκάλι κρασί. Δεν υπάρχει λόγος να μπει σε μια διαδικασία τριβής και σύγκρουσης με τον οποιονδήποτε. Μάλιστα, πάμε στις ποικιλίες. Πάμε. Πάρε όσο χρόνο θέλεις. Θα το κόψεις στο μάτι στο μοντάζ. Όλες τις παύσεις. Ξινόμαυρο. Ξινόμαυρο. Τι μουσική θα του τέριαζε? Προς thrash metal θα το έλεγα πιο πολύ. Μου θυμίζει, μου βγάζει λίγο έτσι
Exodus, λίγο Distraction, λίγο τέτοιες μπάντες μου βγάζει. Με τη δύναμη που έχει, με τις οξύτητες, με τις τανίνες. Νομίζω εκεί πιο πολύ θα πήγαινα. Οκ. Μαυροτράγανο. Μαυροτράγανο. Θέλεις και περιοχή συγκεκριμένα για να τα... Όχι, εντάξει, Μαυροτράγανο, εντάξει, δεν είναι και πολλές οι περιοχές που θα το συναντήσουμε, αλλά σαν προφίλ και αυτό έχει μια αυστηρότητα γενικότερη, αλλά παράλληλα και μια φινέτσα. Θα πήγαινα πιο πολύ σε λίγο πιο cult, πιο σκοτεινή έτσι, αίσθηση, θα έλεγα προς Doom metal, ας πούμε, για να σου είμαι ειλικρινής. Candlemas, τέτοιο ύφος. Απλά θα κουνάω το κεφάλι μου και θα συμφωνώ. Θα τα ψάξεις μετά. Θα τα ψάξω μετά. Σαρντονέ. Σαρντονέ, full popular και τα λοιπά, full γνωστό η ποικιλία, παράγει πολλά διαφορετικά στυλ κρασιού. Εντάξει, εδώ πιο πολύ θα έλεγα ότι είναι το heavy metal το παραδοσιακό, το οποίο μπορεί να γνωρίζει πολλοί κόσμος και έχει πολλές διαφορετικές εκφάνσεις. Μπορεί να είναι είτε Iron Maiden για κάποιους. Εδώ με έχεις, εντάξει. Είδες. Είτε κι εγώ Metallica ή το οτιδήποτε. Δηλαδή που μπορεί να φανταστεί κάποιος λίγο πιο γνωστό. Το αγαπημένο σου Riesling? Δεν μπορώ να πω τώρα. Είναι τόσα πολλά. Δύσκολα. Μου βάζει πολύ δύσκολα. Σίγουρα αυτά τα κρασιά τα οποία με έχουν κάνει να ερωτευτώ την ποικιλία είναι από παραγωγούς όπως ο Prum, Egon Müller, σίγουρα. Αλλά υπάρχουν και εκατοντάδες άλλα παραδείγματα στον κόσμο που έχουν φοβερό στυλ και φοβερή δυναμική. Αλλά νομίζω αυτά τα κρασιά τα οποία πρώτα με κάναν να ερωτευτώ αυτή την ποικιλία είναι πιο πολύ αυτή η παραγωγή που σου είπα. Οπότε δεν το κατατάσσεις κάπου? Γερμανική σχολή. Όχι, είναι δύσκολο. Ασύρτικο? Ασύρτικο, Για μένα το ασύρτικο φεύγει από αυτό. Δηλαδή αν θα το έβαζα σε μια μουσική σκηνή πιο πολύ θα πήγαινα προς rock, alternative, προς Pearl Jam. Θα το πήγαινα, για να είμαι ειλικρινής, σε πιο ελαφριά πράγματα. Pearl Jam, Soundgarden, κάτι τέτοιο μου βγάζει. Μάλιστα. Αυτά τα ξέρεις, φαντάζομαι. Ναι. Πάλι καλά λέει. Σου έχω και το Tanat που μου αρέσει πολύ. Tanat είναι black metal. Αυτό ήταν το πιο εύκολο. Άσχετα με το μοντάζ, αυτό το απάντησα με τη μία. Είναι από τις πιο τανικές ποικιλίες, πυκνό κρασί. Εντάξει, εδώ πάμε σε extreme πράγματα. Γι' αυτό. Tanat, Sagrantino, για μένα είναι black metal τελείως. Ρομπόλα είναι σαν το μικρό αδερφάκι του ασύρτικου, γενικότερα σαν στυλ, οπότε πάλι θα έμενα στην rock σκηνή, δηλαδή σε αυτό το προφίλ το οποίο σου συζήτησα και πιο πριν. Ίσως να το πήγαινα σε λίγο πιο alternative, σε πιο άγνωστες μπάντες. Mayan Factor, τέτοιες μπάντες. Σειρά πάλι είναι μια αρκετά popular ποικιλία, αρκετά δημοφιλής. Δεν ξέρω τώρα εδώ. Ίσως να το πήγαινα σε ένα ύφος συγκροτημάτων που έχουν ένα goth στοιχείο, Paradise Lost ίσως, Sentenced. Προς τα εκεί θα το πήγαινα, σαν ποικιλία. Εν τω μεταξύ αυτά που λέμε τώρα είναι μόνο για συγκεκριμένο κοινό, έτσι. Πολύ συγκεκριμένο κοινό. Θα χάσεις πολλά views τώρα. Να κλείσουμε με το μοσχοφίλερο για να σε αποδεσμεύσω. Για μένα το μοσχοφίλερο είναι λίγο πιο εναλλακτικό. Οπότε για να μην... Indie. Ναι, είναι... Αλλά μη σου πω και προς ηλεκτρόνικα ίσως να το πήγαινα το μοσχοφίλερο. Είναι και άλλη προσέγγιση νομίζω. Και προς ηλεκτρονικό ήχο. Δηλαδή Trent Moller, τέτοια πράγματα θα μου πέραγαν στο μυαλό να ακούσω με ένα μοσχοφίλερο. Πες μου και μια ποικιλία που σου έρχεται στο μυαλό τώρα. Τι εννοείς, άσχετη ποικιλία? Ναι, πες μια ποικιλία και να μου την βάλεις κάπου. Να μου την κατατάξεις. Το Chenin Blanc, ας πούμε, είναι μία από τις αγαπημένες μου πάλι ποικιλίες μετά από το Riesling. Προς punk θα πήγαινα για το Chenin Blanc. Γιατί υπάρχει και αυτό το κίνημα, ξέρεις, λίγο πιο extreme εινοποιήσεις σε κάποιες φάσεις. Ναι, όχι, θα πήγαινα σε punk τελείως. Bad Religion, τέτοια πράγματα.
Λευτέρη, πού μπορούμε να σε βρούμε, άμα θέλουμε? Στο αεροδρόμιο. Όχι. Στο Μαϊκάβα, στην Αθήνα. Στο Παγκράτη που έχουμε το υποκατάστημα. Εκεί βασικά, γιατί μετά στην Genius Gastronomy που κάποια μαθήματα τα οποία κάνω μέσω Zoom και όσο μέσω μπορώ διαζώσεις. Και γενικά ναι, πιο πολύ στο αεροδρόμιο. Όποιος θέλει να σου στείλει μήνυμα, απαντάς πάντα, το ξέρω. Ναι, με τα ακουστικά στα αυτιά, να ακούω μουσική και αυτό. Είμαι ταξιδιώτης πλέον. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες. Τίποτα, εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Πέρασα πάρα πολύ ωραία, ελπίζω και εσύ. Και μάθαμε πολλά πράγματα από σένα και σίγουρα έθεσες τους στόχους πολύ ψηλά. Ελπίζω. Μην είσαι τόσο μετριόφρονος, το έχω ξαναπεί. Εντάξει, θα προσπαθήσω. Σου εύχομαι ό,τι καλύτερο. Να είσαι καλά. Δεν ξέρω τι να ευχηθώ. Υγεία και όλα τα καλά. Εμάς, όπως είπαμε, είναι το πρώτο επεισόδιο που είσαι γουρλής. Μου κάνεις ποδαρικό. Είμαι γουρλής, δεν ξέρω. Θα δείξει. Θα δείξει πώς θα πάει. Θα μου πεις στο τέλος του χρόνου. Αμάν. Εμείς τώρα ξεκινάμε για το 2025. Είμαστε εδώ σταθερά στην παρέα σας. Περιμένουμε και ανυπομονούμε να μεγαλώσει αυτή η παρέα όσο περισσότερο γίνεται. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας και στην υγεία σας. Let it roll, let it roll.